Έλα, μ' ακούς? Τώρα σε ακούω, ναι, ναι, ναι. Έλα, έλα. Είχα λούσει τα Κάνε. settings γιατί είχα notifications και έκανε beep beep, ξέρεις. Εκεί. Ε, λοιπόν, κάτσε, μη μου πεις ότι έχεις big game ή έχεις κάνει queue up. Όχι, δεν έχω μπει. Okay, εντάξει. Γιατί άμα ήταν να σε κάνω coaching, συνήθως δεν το προτιμώ να γίνει live, ξέρεις, την ώρα που παίζεις. Θες να κάνεις review το game μου. Να δούμε λίγο general πράγματα, δηλαδή να δω λίγο το PVG, να δω λίγο το background, βασικά την ιστορία σου, ας πούμε, σαν player και Εγώ είμαι να δω support λίγο... παίχτης. Οκ. Α, Supportάκι δεν είσαι παίζω. jungle main. Όχι, έχω πικάρει 450 στο West και απλά τώρα δοκιμάζω να αλλάξω σε ζούγκλα. Και παίζω σε Α, Diamond. οκ. Καταλάβες. Κάτσε, το main σου όμως, έχεις και main τώρα ή αυτό είναι το account σου Main, μόνο. main ζούγκλα δεν έχω, όχι. Έχω διάφορα account. Αλλά έχεις πικάρει 450 West ως support. Support, Αυτό. support, ναι. Όχι Οκ. ζούγκλα, ναι. Κάτσε μισό λίγο τώρα εδώ. Να το σετάρουμε λίγο. Αυτό που σου έστειλα παίζω, δοκιμάζω picks ρε παιδί μου, σε ζούγκλα. Okay, μισό. Πότε έκανες το transition σε ζούγκλα? Ε, το έχω σαν secondary ρε παιδί μου στο main, απλά τώρα ξέρεις, το δοκιμάζω, μπας και το αλλάξω σε main. Μμμ. Θα Μια το ιδέα την βλέπεις έχω. ως full commit το βλέπεις ή σε ζούγκλα? Γιατί έχω κάνει παρόμοιο εγώ ως ζούγκλα να πάω EDC και δεν μετά Άμα δω από ότι ένα τραβάει και μπορώ, ρε φίλε, θα ήθελα να παίζω μόνο ζούγκλα, ναι. Το προτιμώ, νομίζω έχει πιο πολύ impact. Οκ. Άρα ζούγκλα έχεις παίξει... Α, εντάξει, έχεις παίξει κατά καιρούς ως σεκοντάρι. Πόσο καιρό είναι αυτό ή από πάντα είχες σεκοντάρι ζούγκλα? Πάντα το είχα secondary τη ζούγκλα. Και ότι main άρεσε τώρα δηλαδή? Ναι, Αυτά τα... αυτό το split. Αυτό το Αυτά... split. Κάτσε να σε κάνω και live εδώ. Ε, Για να δω. άρα, βασικά έτσι πρέπει να βάλω λίγο κάτι καλύτερο. Ή να χαμηλώσω λίγο εδώ. Αυτό είναι πώς να σου πω, τα παίζω for fun, ξέρεις, δοκιμάζω κιόλας. Αν μου βγει το σπαμάρω, αν δεν μου βγει το παρατάω, κάπως έτσι. Οκ. Κάτι Jarvan Volley ας πούμε, είχα δει ότι είναι ψηλοδυνατά, τα έπαιξα. Μμμ. Άρα έχεις παίξει ουσιαστικά main ζούγκλα αυτή τη στιγμή, ας πούμε 200 games, έτσι. Και είναι μόνο από αυτό το Ε, account. νομίζω είναι μισά-μισά. Μισά ζούγκλα, μισά Οκ. support, Άρα 100 άμα το games ζούγκλα main είσαι. ας πούμε, ναι. Και είναι σε αυτό το ύλο. Ναι, ναι, Diamond εκεί. Οκ. Όλα αυτά τα λέω για να καταλάβω το τι γίνεται, έτσι, ξέρεις. Ε, Ναι, ναι, ναι. λοιπόν, πόσο χρόνο είσαι? Είναι λίγο irrelevant, Τώρα αλλά και, ξέρεις, 25. 25. Και πόσο καιρό παίζεις το game? Α, με on and off παίζω αρκετό χρόνο, από το 14 εκεί. Όντως. Δηλαδή Μμ, season 2, ξέρω εγώ, φάση. Season 1. ναι, ναι, τέτοια φάση. Άντε Αλλά ρε. όχι grind και τέτοια. For fun, ρε παιδί μου. Mm. Έχεις παίξει competitive και τα σχετικά ή όχι? Ναι, σε κάτι ακαδημίες. Έχω παίξει λίγο PP League, έχω παίξει στην Cities λίγο. Αυτά. Οκ, Σαν οκ. support. Όλα όμως σαν support, έτσι, Mm, όχι σαν ζούγκλα. οκ. Ωραία, λοιπόν, κάτσε, έχουμε notes τώρα εδώ. Είναι σημαντικά όλα αυτά που με είπες. Άρα, Κάτσε να δω. ας πούμε, Μήπως έχω κι άλλα για ζούγκλα. 25 γιο θα βάλω. Μμμ. Βασικά, κάτσε, είχα ένα παρόμοιο εδώ. Κάτσε, γιατί γίνεται της πουτάνας εδώ. Τώρα φοβάμαι να ανοίξω εδώ. Θα φάω μπαν, περίμενε. Τουλάχιστον να μην φαίνεται στο stream λίγο, ρε. Εδώ. Ωραία. Αυτό είναι... Όπα, κάτσε. Ποιο έχω ανοίξει τώρα, το 6.
Με αυτό το βλέπεις τώρα, έτσι. Ναι, με. Με κάτι τέτοιο είναι το αρχικό όταν κάνω coaching, ας πούμε, ρε. Δηλαδή, αυτό ήταν Okay. ένα παρόμοιο. Ας πούμε, εσύ παίζεις Season 2, ας από πούμε. season 2. Ναι. Βασικά, Ήταν... αυτά ας μείνουν εδώ. Ωραία. Season 2 Και ήμουνα... pick Ε, 450 έχεις West, το ναι, μεγαλύτερο. Okay. ναι, ναι. Εντάξει, τα υπόλοιπα είναι και λίγο irrelevant. Whatever, I guess. Στο West παίζω από το 1,5 χρόνο εκεί, περίπου. Α, έπαιζε ουνέ. Ναι, έπαιζα ναι. Είχα πάλι Ενώ εκεί πήγε περίπου το Σαλ. ίδιο. Α, δεν Όχι, το πήγες. ίδιο πικ είχα. Μμμ. Αλλά ναι δεν έπαιζα για να πικάρω. Κατάλαβες. Έπαιζα for fun Μμμ. και μου βγαίνει for fun. Με παρέα, έτσι ξέρεις. Μμμ. Κατάλαβα. 1,5 χρόνο το παίζω λίγο πιο σοβαρά το game. Κάπως Μμμ. έτσι. Ωραίος. Λοιπόν, κοίτα, σαν basic, δηλαδή, χρειάζεται κάτι realistic, ας πούμε. Εντάξει, εσύ, κοίτα, είναι ή θα παίξεις για pro play, ή θα παίξεις για solo queue, ή θα παίξεις για content και τα σχετικά. Streamer, YouTuber, αλλά εσύ, I guess, κοιτάς να παίξεις να grindάρεις solo queue όσο γίνεται, σωστά. Ναι. Αν μπορώ να έχω το ίδιο πικ με ζούγκλα, Μμμ. είμαι ικανοποιημένος. Οπότε, γι' αυτό σε ρώτησα πριν και για το commitment. Γιατί άμα είναι να κάνεις κάτι και να το κάνεις half-assing, ξέρεις, καλύτερα μην το κάνεις, για μένα τουλάχιστον, έτσι. Μμμ. Ή όταν το κάνεις, δηλαδή, εντάξει, εγώ ας πούμε παράδειγμα που δουλεύω, μπορώ να το κάνω κάπως half-assing το league grind, αλλά το κάνω λόγω δουλειάς, ας πούμε, δηλαδή κάπως έτσι. Ε, αλλά πάντα παίζω, ξέρεις, για να κερδίζω και τα σχετικά. Ε, εντάξει, αυτό μπορούμε να το σετάρουμε, δεν είναι τρελό. Ε, μετά πρέπει να μάθεις matchup draft. Μπορούμε να κάνουμε ένα tier list όπως έχω εγώ εδώ, ας πούμε, ένα σχετικό. Εντάξει, έχω κάνει άπειρα tier list και αυτό δεν είναι καν accurate, ας πούμε, αυτή τη στιγμή. Μπορώ να σου δείξω και τι άλλο έχω κάνει και για pro play και τα σχετικά και τα σχετικά. Μμμ. Ε, οπότε, ναι, και αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Εντάξει, δεν είναι priority αυτή τη στιγμή. Priority είναι να δω λίγο, ε, να κάνουμε λίγο τα picks που παίζεις, I guess. Ναι. Για να έχουμε μια εικόνα το πού να αρχίσουμε, κατάλαβες. Μμμ. Λοιπόν, άρα, κάτσε να ανοίξω και αυτό λίγο. Άρα παίζεις, για πες μου μερικά picks, Volley Jarvan, είπες πριν. Το Volley το έχω ξεκινήσει τώρα. Το Jarvan παίζω. Ε, Πάλι την τόμο Jarvan καλησπέρα, ρε. Ναι, για πες. πιο κάτω βάλτε το Όχι, Volley. δεν το Α, απλά τα έβαλα για να το βάλουμε και θα τα σετάρω ωραία. μετά. Elise. Ναι ρε, μην αγχώνεσαι. Elise, οκ. Κάνα Τζινζάο. Μμμ. Τώρα ρε φίλε, τι να σου πω, ότι παίζω το Z επειδή είναι broken, ξέρω εγώ. Εντάξει, Εντάξει. μπορούμε να το αφήσουμε σαν counterpick ή σε συγκεκριμένα matchups να το παίξεις. Δηλαδή άμα έχουν πολλά squeezes και... Ναι. Nocturne μπορώ να παίξω. Γιατί έχει Zinzao μπορώ καλό να clear παίξω. ο Z. Μμμ. Αυτά. Κάτσε. Τα βλέπω για να Κάτσε να στα θυμηθώ. δείξω εδώ. Ξαναβοηθάει. Κοίτα, κατά καιρούς έχω παίξει πολλά, απλά επειδή δεν παίζω τόσο ζούγκλα, κατάλαβες. Μμμ. Μμμ. Δεν τα έχω. Αυτά που σου είπα, ναι. Οκ. Α, Λυσίν μπορώ να παίξω. Άνετα. Και Μπορείς. Μπριάρ. Λύση. Λύση είναι... Είναι λίγο OTP jump.
Αλλιώς δεν βγάζει value το champion. Έχω 600 κάπα στο Οκ, League, εντάξει, σε οκ. Master. Από θέμα mechanic εννοώ μπορώ να παίξω. Μμμ, Τώρα, ναι, αν με βάλει σε οκ, Master επίπεδο, δεν θα ναι. μπορώ. Μμμ. Κοίτα. Ωραία, πες μου λίγο. Ωραία, έχουμε αυτά τα champions δηλαδή, έτσι. Ναι, ναι. Κοίτα, γενικά. Ωραία, ας βάλουμε ως mastery τι έχεις πιο πολλά. Lee, θα έλεγες. Το Lee Sin είναι 600 κάπα, ας πούμε. Ναι, να τα βάλουμε λίγο με mastery. Σειρά λίγο. Ωραία. Lee Sin, Jarvan, Elise. Μμμ. Μετά Nocturne, Zinzao, Briar πρέπει να είναι τα ίδια περίπου. Nox, Zinzao, Briar, ναι. Και το Volley πιο κάτω. Α, και Έτσι το θα Z έλεγες. είναι... Ναι, βάλε και τον Briar. Το Z που? Ναι. Το Z ανάμεσα στο Lee και τον Jarvan σε Mastery. Αλλά όχι στη Α, ζούγκλα, αυτό είναι το θέμα. ναι, οκ, εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, αυτή είναι η εικόνα που έχουμε. Είσαι λίγο cooked. Not gonna lie. Καταστροφή. Γαμώ. Α, και Ω, έχω και Echo. οκ, Πολλά Mastery. Εκεί οκ. ανάμεσα στο Z και στο Jarvan μπορεί να βάλεις έναν Echo. Μμμ. Αλλά έχω πολύ καιρό να το παίξω στη ζούγκλα. Μμμ. Κοίτα. Τώρα Καταστροφή. ε, από πού να αρχίσω τώρα. Δηλαδή, κοίτα, εγώ παίζω παρόμοια picks κιόλας. Παίζω Maynard, ας πούμε, Lee, Elise, Jarvan και τα σχετικά. Αλλά έχω καταλήξει σε κάτι τέτοιο εν τέλει. Για να δω. Απλά κάτσε να δω λίγο και το PG και να δω πώς θα... Γιατί μπορούμε να βάλουμε και κάποιο pick ή να βγάλουμε κάποιο pick ή απλά να αφήσουμε, ας πούμε, ως... Το Z θα είναι σαν counter pick, θα έλεγα. Είναι λίγο weird pick. Παρόλο που τον έχεις πολύ mastery, τον Z. Το ίδιο και το Elise. Βασικά όχι σαν counter pick, αλλά είναι πολύ κακό pick, θα έλεγα. Δεν ξέρω, Ναι. πρέπει να έχεις τρελό tempo, να γνωρίζεις πάρα πολύ από tempo και είναι πολύ situational. Παρόλο που εντάξει, Aghanim, Kira και τα σχετικά, επειδή μέναραν από πάντα και έχουν... Εντάξει, εμείς τώρα λέμε realistic για solo queue. Μμμ. Ας πούμε ούτε το Echo μ' αρέσει εμένα σαν champion. Ούτε το Briar Οκ. στη ζούγκλα, γιατί είναι one dimensional. Γιατί απλά μπαίνεις. Και δεν ξέρω. Σαν προσπαθώ τώρα να καταλάβω λίγο το identity. Εσένα πώς και σου αρέσει η ζούγκλα και τι πιστεύεις είσαι δυνατός. Μ' αρέσει η ζούγκλα γιατί θεωρώ ότι κάπως αντιλαμβάνομαι το παιχνίδι, ρε παιδί μου, Μμμ, σε θέμα μάκρο. μμμ, Και ότι μπορώ να κάνω πιο πολύ secure τα objectives από ότι μμ, οι random junglers που τυχαίνω, ας πούμε. μμμ, Δεν είμαι ο τύπος που θα μπει και θα κάνει perma invade, ρε παιδί μου, και θα τον αφήσει τον άλλον μμ, 1000 camps πίσω. μμ, Αλλά θα κάνω, ξέρω εγώ, 2 full clear, θα ξέρω πότε να είμαι on time στο objective μμμ. και θα έχω συνήθως 3-4 δράκους σε κάθε game. Οκ. Αυτό. Εν τω μεταξύ, εγώ τώρα είμαι τόσο fucked με τη ζούγκλα, γιατί δεν ξέρεις από πού να αρχίσεις με τη ζούγκλα. Ειδικά με τα picks που παίζεις. Δηλαδή, πρέπει η ζούγκλα ή θα γίνεις selfish player ή θα παίξεις για objectives, θα παίξεις για τους laners, θα παίξεις για τα invades που ίσως είναι το χειρότερο στο solo queue, γιατί δεν κάνουν ποτέ follow up η δική σου και τα σχετικά. Κοίτα, θα έλεγα το καλύτερο Μμμ. approach είναι αυτό που είπες, ας πούμε, να παίζεις για τα full clears και να κάνεις σωστά ganks και objectives, I guess. Αλλά το objectives δεν θα έλεγα ότι είναι το καλύτερο κιόλας approach. Θα έλεγα καλύτερο approach είναι να κάνεις σωστά full clear, να έχεις ένα καλό enemy tracking jungler, τον enemy jungler να κάνεις καλό tracking και να γκαγκάρεις ganks που είναι high chance.
Αυτό θα έλεγα για basic τέτοιο. Αλλά εδώ βλέπω έχεις παίξει και πολύ support τελευταία. Αυτό είναι ένα Ναι, είναι πρόβλημα. mix. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, θα έλεγα. Α, γιατί δεν κάνεις full commit στο jungle, δηλαδή... Ωραία, περίμενε, το έχω. Το πρώτο που πρέπει να κάνεις είναι να μην παίξεις support. Μμμ. Καθόλου όμως. Το προφίλ, οκ. Ναι, δηλαδή άμα είναι να μενάρεις jungle, τι να το κάνεις support. Μη σου πω πρέπει να βάλεις secondary mid όπως κάνω εγώ, για να μην σε βάζει καν. Γιατί άμα έχεις secondary support θα σε βάλει πολύ. Jungle mid θα έλεγα. Δεν ξέρω αν ακούγεται καλό αυτό σε σένα, βασικά. Θα το δοκίμαζες αυτό που λέω. Ναι, δεν με νοιάζει, ναι. Ενώ δεν με νοιάζει να μην παίζω support. Εδώ normal game τι φάση. Ή πήγες με παρέα. Πανάκι. Μμ? Πανάκι για να Α, ηρεμήσουμε. ωραία. Καλά είσαι. Α, δεν ξέρω. Μου ήρθε εκεί το... Αυτό είναι και το main account σου, έχει 1000 level. Ναι, είναι από transfer, μωρέ. Μμμ. Έχω άλλο στο West για support. Jarvan, Volley. Έχεις λίγα games ρε γάμο του. Θες να μπω κανένα game να δεις in-game πώς παίζω ή το approach μου, ας πούμε. Θα γίνει και αυτό. Θέλω να δω λίγο να έχουμε ένα baseline καλό και μετά Κοίτα, θα να σου πω, αρχίσεις. τα picks που νιώθω άνετα, ρε παιδί μου, και τα παίζω versus οτιδήποτε είναι το Jarvan και το Elise, κυρίως. Μμμ. Τώρα τα υπόλοιπα είναι... εντάξει. Θέλουν δουλίτσα. Jarvan και Elise. Το Jarvan μ' αρέσει. Το λέει είναι weird. Αλλά το Nock... Nock είναι πολύ solid, θα έλεγα. Γιατί έχει το global και είναι πολύ straightforward το τι πρέπει να κάνεις. Το Xin Zhao είναι weird και αυτό. Πρέπει να ξέρεις πότε θα κάνεις τα engage και τα σχετικά. Σίγουρα είναι καλύτερο από πολύ, θα έλεγα. Το Echo είναι και αυτό. Το Volley μ' αρέσει. Κάτι τέτοιο μπορεί να δουλέψει, ας πούμε. Αλλά Jarvan, most played. Πάρα. Κοίτα, για αρχή μπορούμε να δουλέψουμε με κάτι τέτοιο και το βλέπουμε. Βασικά, άμα βγάζαμε κάποιο champion από εδώ, 1, 2, 3, μπορεί και 4, ποιο θα έβγαζες? Άμα έβγαζα, θα έβγαζα το Echo, που δεν Οκ. το έχω πολύ καιρό να παίξω. Οκ, το βγάλουμε τότε. Και, Γιατί θέλω και, το, να βάλουμε 1, 2. Κατάλαβες. και τον Briar θα έβγαζα, Οκ, ας πούμε. οκ. Τα άλλα μου αρέσουν, να σου πω την αλήθεια. Μμμ, Και ξέρεις ποιο μπορεί να έβαζα, σαν καινούριο. μμμ. Το Zac, άμα σου Ζακ. ακούγεται καλό. Μμ, Γιατί δεν με έχει ακούγεται set. καλό, η αλήθεια είναι. Όχι. Στο solo queue είναι ψιλομπρόγεν σαν τσάμπ, αλλά... Ωραία, κάτσε να... Ίσως βάλουμε ένα champion, έτσι για το γαμότο, για να το δούμε λίγο. Αλλά γενικά θα παίξουμε around αυτά και να δούμε πώς θα πάει. Και να δω ίσως και ένα game σου που είπες. Για Και να τον δω. Afir θα έπαιζα. Ναφύρι. Μμ. Δεν ξέρω. Το Ναφύρι μπήκε για ένα πάντ ζούγκλα και μετά δεν ξέρω, είναι ψηλό weird. Ναφύρι. Κάτσε Πάνθεον θα έπαιζε. Ή βασικά Viego. Viego θα έπαιζα, ναι. Viego ίσως είναι
αυτό το channel το προτιμώ για όλους, legit. Δηλαδή, Ναι, θα δοκίμαζα ένα Viego. Viego ή Vi, αυτά είναι αυτά που θα πρότεινα τέρμα, ας πούμε, σε κάποιον jungler. Δεν ξέρω. Vi λίγο Δεν μ' αρέσει μέχρι. γιατί μπαίνεις και δεν υπάρχει Μμμ, escape. οκ. Θα έλεγα, κοίτα να παίξεις Viego. Έχει τρελό potential. Ε, κάπου εδώ, I guess. Τον Knock να το βάλουμε πιο μπροστά, λες. Να το έχει σαν Ε, δεύτερο pick, το Knock. το Δηλαδή knock. θα έχεις Jarvan most played και μετά ένα secondary pick. Και μετά Elise θα... Volibear θα βάζα δεύτερο. Elise Volibear. Οκ. Ναι. Τότε Από θέμα Volley. το πόσο καλά τα ξέρω και πόσο comfort είμαι με αυτά. Τότε Από Volley αυτή hard. την άποψη. Ωραία. Το Viego θέλω να το αφήσω τρίτο γιατί θέλω να το δω λίγο να το δοκιμάζεις. Ε, ωραία, κοίτα. Βασικά μπορούμε να κάνουμε κάποια αλλαγή πρωτού στο στείλω. Ή Τι αλλαγή είναι... να κάνουμε. Δηλαδή με τη σειρά. Το πώς είναι. Ναι, το Elise θεωρώ ότι το έχεις βάλει πολύ χαμηλά, ενώ και το νιώθω άνετα Μμμ. και δεν ξέρω, θα το παίζα. Το Θα παίζω και το βάλουμε blind. εδώ, ας πούμε. Ναι, όπου θες. Και Okay. πιο πάνω. Και Και πίσω πιο από το πάνω. Viego δηλαδή. Ναι. Μμμ. Δεν ξέρω, απλά σου είπα, εμένα το Elise είναι weird για το solo queue. Θέλεις πολύ καλό spot και πρέπει να παίξεις το tempo ακραία, δηλαδή να κάνεις 0 mistake. Τα πρώτα 4-5 level είναι, άμα κάνεις έστω και ένα Κρίσιμα, ναι. λάθος, τη γάμισες. Ναι, απλά θεωρητικά όσο ανεβαίνεις είναι free gank, ας πούμε, ειδικά στην αρχή. Εντάξει, Το οκ, flash θα of το cool βάλω είναι... εδώ, αλλά θα το δούμε το Elise, να ξέρεις. Okay. Ε, μετά εδώ, στο A, Στο A. μ, θα άλλαζες κάτι, ή γενικά όλα Ναι, αυτά τα τέσσερα. θα άλλαζα θέση το Z με το Lee Sin. Θα βάζα το Lee Sin πιο κάτω. Α, οκ. Κι Όντως. ας τον έχω τόσα... Ναι, ναι, Μμμ. γιατί νιώθω ότι είναι και αδύναμο pick γενικά. Ναι, έχει γάμισε. Z εδώ πρώτο. Ναι, Και όχι, μετά... ναι, δεν ξέρω. Κάπως έτσι, ναι, καλά τα έχεις βάλει. Οκ. Το αφήνουμε έτσι δηλαδή. Ναι, Οκ, στο στέλνω αυτό. Και να παίζεις λίγο around αυτό. Δηλαδή, κάθε φορά... Εγώ, ας πούμε, όταν μπαίνω σε game, έχω αυτό ανοιχτό και κοιτάω τι να παίξω. Δηλαδή, άμα πριν, ας πούμε, θα σου δώσω παράδειγμα, πριν που πήκαρα Poppy, ας πούμε, εδώ, οι δικοί μου legit έκαναν Syndra Mel πρώτα picks και είχαν και άλλοι στα enemy και λέω εντάξει, ας παίξω ένα tank και θα κάνω και counter και τον Alistar. Γιατί και ήθελα λίγο disengage. Τα υπόλοιπα δύο που έχω ως disengage δεν είναι και τόσο crazy. Ειδικά δηλαδή τον Krakas ενώ είχα Mel Syndra δεν άξιζε. Το Trundle εντάξει μπορούσε να παιχτεί και αυτό I guess. Αλλά είχαν και κάτι άλλο νομίζω που δεν θα έλεγε το Trundle. Είχα εμφανίσει και κάτι άλλο enemy. Αλλά πρέπει, I guess, με βάση αυτά να βλέπεις λίγο το τι θα πικάρεις, το ανάλογο game, κατάλαβες. Δηλαδή να πικάρεις και λίγο με το τι έχουν πικάρει δική σου και enemy. ναι, ναι, Κατάλαβες. να παίζω τον draft. Κατάλαβα, ναι. Τι άλλο. Ωραία. Κοίτα. Μπορώ να κοιτάξω ένα replay ή να παίξεις Ωραία, ένα game. Αλλά δεν ξέρω τώρα. Θα προτιμούσα replay. Η αλήθεια είναι. ωραία. Ποιο θες να σου βάλω. Κάτσε θα πάω να το κοιτάξω εγώ καλύτερα. Μμμ. Θυμάμαι έχω West account πόσο και... Α, ωραία. Έχω ξεχάσει τον κωδικό ρε.
Μπράβο. Θα βάλω άλλο. What? Δεν έχουμε. Έχω ρε, έχω 3 accounts West, αλλά έχω να μπω καιρό. Και τώρα αυτό το main το πήγα ναι, για να παίζω με έναν φίλο και εν τέλει θα το κάνω transfer σε 2-3 μέρες. Και εγώ West Master έχω πικάρει, 300 LP κάπου εκεί. Okay. Αλλά ναι. Ωραία, μαλάκα. Και πεθαίνει το client ρε μαλάκα, προφανώς. Όλα λάθος. Το Briar το βγάλαμε τελείως. Δεν παίζει, Mm. θεωρείς. Δεν ξέρω, είναι πολύ one dimensional ρε. Δηλαδή, τι θα κάνεις solo queue. Απλά μπαίνεις. Ναι, Δεν αλλά έχει... έχει global ulti, έχει αστέ. Ναι, αλλά δεν έχεις κάποιο καθαρό win condition ρε φίλε. Δεν ξέρω, το champion είναι weird. Το ε σαν spell ας πούμε είναι για τον Μπούτσο. Τα build path της είναι για τον Μπούτσο και αυτά. Το ότι έχει global γι' αυτό είναι λίγο ψηλό irrelevant. Είναι δύσκολο να το πετύχεις θα έλεγα. Συν το ότι για να παίξεις Briar πρέπει να είσαι legit OTP, γνώμη μου. Είναι κάποια champion, ας πούμε, I mean, το Belveth θα έλεγα, πάνω κάτω πρέπει να είσαι OTP. Το ίδιο το Briar, το ίδιο το Fiddle, το Ivern ίσως, αλλά όχι και τόσο. Το Karthus θα έλεγα, το Nidalee 1000%, το Nunu. Ναι, κατάλαβα το. Ναι, αλλιώς δεν έχει νόημα. Όπα. Ωραία, ποιο game να δούμε. Τώρα όμως. Αυτό φαίνεται solid ίσως. Αυτό η MVP εντάξει δεν αξίζει μάλλον. Αυτό μπορεί Δεν να θες. είναι καλό. Βέβαια έχεις... Ακάλι Κέιλ. Αυτό παίζει πολύ dodgeable. Έχεις δύο scaling pick και έχετε Αυτό και πολύ δεν AP. παίζανε. Δεν παίζανε. Έτρωγα invade στη ζούγκλα και δεν Από κόλλαγε Ivern κανένας. κιόλας. Ναι, ερχόντουσαν Γιον, Άιβαρν, Νίκο στη ζούγκλα και δεν κουνάνε. Ήταν irrelevant. Δεν ήθελα να Συν το παίξω. causing drive δεν μ' αρέσει η αλήθεια είναι. Έχεις ένα, δύο, τρία AP. Εδώ είναι legit αυτό το game όπως είχα εγώ Poppy. Έπρεπε να παίξεις tanky full. Ωριακά έπρεπε Αλλά δεν να παίξεις παίχτηκε. aftershock. Δεν παίχτηκε γιατί έχετε δύο scaling lane. Πώς θα μην στρέξουν. Έχετε Vayne και Kayle στο ίδιο team. Άμα το ανοίξει, θα δει το Vayne που πήγε 0%, δεν ξέρω πόσο πήγε, δεν θυμάμαι. Ναι, το bot πήγε. Όχι, Άστο. είναι κακό αυτό σίγουρα. Αυτό εδώ που έχει κερδίσει. Το Ζακ όχι. Έχεις παίξει και κάτι. Και αυτό το game δεν ήταν καλό και το team ήταν. Είχα Σάκο top, Μάλτζα mid, Εδώ πώς άστο. πήγες 0-7 ρε. Τι έγινε. Εδώ τι ήταν, θυμάμαι. Αυτό μπορεί να είναι καλό έστω και για το early game θα έλεγα. Γιατί εδώ δια στο ένα με team δεν γίνει να πας 0-7 θα έλεγα. Πρέπει να έχεις τρολάρει. Ε, Και έχεις και δεν φτάσει θυμάμαι εσύ. τι έγινε. Αλλά σίγουρα ήμουν tilted αυτό το game.
Και αυτό μπορεί να είναι καλό. Αγίες θα βάλουμε ένα και βλέπουμε. Να βάλουμε... Ποιο να βάλουμε, το 07 ή το 75-19. Αλλά εδώ είσαι και unstoppable. Ή το Volibear. Ή αυτό εδώ, το 2-8. Μάλλον αυτό το 2-8-14. Αυτό βάλ' το, ναι. Worth είναι. Γιατί έπαιξα πολύ top και δεν έβγαλα value. Δεν βγήκε το value μάλλον. Οκ. Αυτό το build το πηγαίνει ο Aggorin. Το Ναι, έχεις δει, Δεν ξέρω αν μ' αρέσει για όλα τα το games. δοκίμαζα. Τι να σου πω. Καλύτερο είναι το Bruiser θεωρώ. Ναι, δεν είναι για όλα τα games θα έλεγα. Γνώμη μου πάντως. Το σπαμάρει αυτό. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, κάτι που πρέπει να προσέχεις είναι το game πρέπει να το παίξεις πρωτού καν αρχίσει, από το draft. Δηλαδή πρέπει να έχεις ένα πλάνο όταν παίρνεις το game, ρε. Ναι. Δηλαδή αυτό το game τι θα έκανες, πιστεύεις? Εγώ εδώ θεώρησα ότι το μόνο setup που έχω είναι στο bot και μπορώ να παίξω στο bot, ας πούμε, στο full clear για το scuttle, με το Zyra δηλαδή. Γιατί άμα πιάσει το Zyra, σκοτώνουμε θεωρητικά, όποιος και να είναι, και το Nidalee να είναι και το Karma και το Tristan. Γι' αυτό έκανα path προς τα κάτω, νομίζω. Και το έπαιξα έτσι. Στο mid δεν πατάω, γιατί δεν έχει νόημα. Εκτός αν είναι για counter gank, μόνο τότε. Και στο top ανάλογα τη φάση. Αλλά βάλει να δεις πως πήγε το game. Ναι, θα το δούμε. Γιατί... Απλά κοιτάω λίγο και το πώς σκέφτεσαι και τα σχετικά. Αυτό ήταν το σχετικό μου και στο game, κατάλαβες. Εδώ προσέξε με κάτι σε αυτό το analyze που έκανες. Δεν έδωσες βάση στη ζούγκλα versus ζούγκλα. Που αυτό πρέπει να κοιτάξεις number one πάντα, να ξέρεις. Και ειδικά σε τέτοιο game όπως Nidalee, ο bro θα σε κριντζάρει. Άμα δεν χορτάρεις level 1 ένα από τα camp σου, έχεις τρολάρει instantly. Γιατί μπορεί να γίνει μαλακία. Εδώ νομίζω κάτι τρολιές γίνονται. Θα δεις. Οπότε... Πινκάρι invade, ποιος το πινκάρει? Το Zyra. Να δίνεις βάση στο jungle vs jungle. Πολύ. Okay. Γιατί τα lanes καλά είναι το setup και τα σχετικά. Αλλά πες, εδώ ας πούμε εγώ versus Nidalee και παίζεις και Jarvan, θα έκανα κάτι σε buff σε buff για να μην φάω invade. Δηλαδή θα γόρνταρα το blue μου και θα έκανα red ιδανικά. Αν και άμα φας και invade στο red, βέβαια έχει ignite το Garen. Απλά πρέπει να το προσέξεις και αυτό. Ιδανικά θα έκανα red και θα τρέχα blue. Ιδανικά δεν θα το smite το red για να το έχω στο blue, μην γίνει μαλακία. Αυτό είναι το πλάνο. Δηλαδή, κάτσε λίγο. Ωραία. Jungle vs jungle matchup. Εδώ σε βάση θα πω. Σε αυτό εδώ. Whatever. Okay. Τώρα αυτό το invade σου γαμάει όλο το πλάνο. Σκέψου να φάω το invade topside και να κάνει split map. Νομίζω έγινε τρολιά και αναγκάστηκα... Εδώ βάζω word για να δω που παθάρει. Εντάξει, δεν είναι κακό, αλλά... Και νομίζω κάνω recall και παίζω από red για να την κάνω... Να μην είμαι mirror, κατάλαβες. Να την κάνεις avoid. Ναι. Αλλά εδώ κάνω clear και με σπαμάρει ο Garen να παίξω top. Κοίτα. Ωραία. Χωρίς καν να το δω. Mute all. Εγώ πλέον τι κάνω ρε. Legit από το Champ Select τους κάνω mute και με το που μπαίνω κάνω mute all. Πρέπει να παίξεις το game σου. Ναι. Σε κρατάει λίγο πίσω αυτό γιατί μισάρεις summoners και τα σχετικά.
που μπορείς να παίξεις around αυτά, άμα δεν τα έχεις δει και πιγκάρουν οι δικοί σου. Αλλά πιο πολύ σε μπετάρουν οι δικοί σου Κοίτα, παρά σε βοηθάνε. εδώ με πίνκαρε, δεν θα πήγαινα ποτέ. Αλλά με Ναι, πίνκαρε να παίξω. ναι, Και αναγκαστικά το παίζω. Α, βάλτε ναι. να το δεις, ήταν ωραίο play. Ναι, του φλάσαρα Έχεις στο. το δει. Ωραία, ωραίο. Ωραία, απλά Κανένα. έχεις φύγει από το πλάνο σου κιόλας τώρα. Και τρέχω καρφί blue, θεωρητικά. Για να μπας και... να. Του το πήρα εδώ, το μπλε. Λόλ. Οκ. Δεν έχει θα gang bot, όχι. Κάνουνε... Βγάζει gang mid το άλλος, disgusting. Που βγήκε αυτό. Φλάσαρε και ο Σεριάννα. Τώρα εδώ έχεις ήδη πρόβλημα, γιατί πέθανε το mid σου σε αυτό το matchup. Θα να πεθαίνει νομίζω μετά άλλη μία. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα στο game. Γιατί τον Z δεν τον κάνετε και τίποτα, εσείς. Δεν το κάνω. Μόνο να πιάσει silence ο Γκάρεν ή η Zyra, δεν έχετε και χάρτες θα έλεγα. Ο Z έχει πολύ καλό game εδώ. Να κοιτάς και αυτά ας πούμε, κατάλαβες. Αυτό είναι τα Wincorn. Δεν έχουν τρελό Wincorn αυτή τη στιγμή τον Z. Αλλά τι μπορώ να τον κάνω εγώ το Z. Τίποτα, έστω gang για pressure θα μπορούσες. Γενικά. Εδώ με πινκάρει full αυτός Πω. και κάνουμε τρολιά. Νομίζω βγαίνει τρολιά εδώ. Κοίτα, άμα δεν κάνεις full mute all, τουλάχιστον να κάνεις mute με το που καταλαβαίνεις ο άλλος το τρολάρι με τα pings και τα σχετικά. Εγώ κάνω insta mute όταν λένε μια μαλακία ή πιγκάρουν ό,τι να είναι. Τώρα αυτό δεν έχω worth. Σας πήρε και double. Θα έλεγα Wincons. Δηλαδή να κοιτάς και τα δικά σου και τον enemy. Εγώ όταν βλέπω ότι ο Z παίρνει kills σε αυτό το matchup ή βασικά τουλάχιστον έστω assist και έχετε τέτοιο team που δεν έχετε χάρτη σε εσένα, δηλαδή να τον κάνετε lock, γιατί είναι πολύ, ξέρεις, πάει πέρα εδώ θα μπρο, είναι πολύ mobile champion. Οπότε είναι με τη μία threat, δηλαδή μπορείς να κάνεις και gank μόνο για το pressure, μόνο για να πουσάρεις ένα wave, για να κρασάρει ο Rihanna. Όσο recall ας πούμε και λοιπά. Ναι, ναι. Gank για pressure. Και τι άλλο, 4. Ίσως το πιο σημαντικό από όλα, να ξέρεις, είναι 0 death θα γράψω. Που σημαίνει, σαν ζούγκλα, number one rule για μένα πιστεύω, είναι το να έχεις 0 death σαν ζούγκλα. Και θα μου πεις γιατί. Γιατί άμα είσαι σε death timer, έχεις χάσει όλο σου το tempo. Και ξέρουν οι enemy να παίξουν πιο aggressive και τα σχετικά. Ή άμα εμφανιστείς και στο... Πες ότι εμφανίζεις στο mid, ξέρουν που είσαι. Έχεις τρολάρει όλο σου το game, κατάλαβες. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα ως ζούγκλα είναι να μην ξέρει ο enemy που είσαι. Πώς να το γράψουμε αυτό τώρα εδώ. Fog. Άμα καταφέρεις και... Δηλαδή, ως ζούγκλα σκέψου, άμα ο enemy δεν ξέρει που είσαι, οκ. Έχεις κερδίσει αυτόματα αυτό το psychology game, δηλαδή μπορεί να παίξει πιο φοβισμένα, κατάλαβες. Έτσι κερδίζουν οι laners σου. Τώρα εδώ που πέθανε, σκέψου, δες λίγο πόση ώρα είσαι top. Από την ώρα που εμφανίζεσαι στο top. 4 και 50, όλοι οι enemy ξέρουν αυτή τη στιγμή ότι είσαι topside, ok. Δες πόση ώρα θα ξέρουν οι enemy ότι δεν είσαι στο map. 4 και 50, 5 και 15. Δηλαδή 25 sec, συν το μέχρι να προχωρήσεις από το base, γάμισέ το, γιατί αυτό είναι tempo είναι. Το επόμενο σου play είναι μετά, μπορείς να το κάνεις μετά από 1 λεπτό, σκέψου. Είναι huge deal αυτό. Άσε που σας πήρε και double τώρα αυτός. Εντάξει, δεν έκανα κάτι γιατί ναι, όλα τα κάνεις αυτό ακριβώς θα έλεγα.
Αυτό το έκανες επειδή δεν είχες να κάνεις κάτι. Αυτό είναι κακό γενικά. Όταν κάνεις κάποιο gank επειδή δεν έχεις να κάνεις κάτι. Εδώ legit σκέψου να έκανες recall μετά από τα τέτοια και να κοιτάξεις να παίξεις για τον Δράκο, ας πούμε, ή να κάνεις hover στο bot εδώ για να έχεις σίγουρο κράτος. Εδώ μπορεί να υπάρχει opportunity για counter gank κιόλας. Για να δούμε. Βλέπεις. Σκέψου ήδη να έχεις κάνει ήδη recall. Άσε που εδώ σε είδε από το Word. Πρώτο campus και συν το ότι όταν βλέπεις κάτι τέτοιο, Word, καλύτερα είναι να πας εδώ και να κάνεις recall. Το καλύτερο πλέον είναι αυτό. Βασικά το πρώτο καλύτερο ήταν με το που πάρεις golems να κάνεις recall για μένα. Σίγουρα. Okay. Δες τώρα, σκέψου να βγάλει και gank εδώ η Nidalee. Ας που βγήκε και ο Δράκος. Δες πόσο pressure φέρνει η Nidalee τώρα, απλά υπάρχει και επειδή ξέρει ότι είσαι top set. Δες τώρα που είναι το bot σου. Μπορεί να κάνει και Δράκο εδώ. Α, κάνει recall αυτός. Πάλι εδώ κάνει τα ίσα επειδή δεν είχες τι να κάνει. Η αλήθεια είναι. Αλλά αγιώς κάνα έκανε face, οπότε δεν είναι κακό. Θα έλεγα είναι και πολύ καλό. Εντάξει. Ήταν ένα καλό opportunity αυτό. Αγιώς. Ίσως είναι το καλύτερο play που έχεις κάνει στο game. Θέλω να πάρω κάποιο pick για να μπορέσω να παίξω το Δράκο, γιατί αλλιώς δεν θέλω να το κάνω. Όχι, καλά έκανε. Εγώ ας πούμε δεν θα έκανα κάτι τέτοιο, η αλήθεια είναι, θα περίμενα για τον Gromp. Εντάξει, είναι σχετικό. Δηλαδή δεν είναι και το καλύτερο play αυτό που λέω εγώ, προφανώς. Αλλά yes είναι το πιο safe. Πήρα το Δράκο. Ο Garen σκότωσε το enemy jungler. Οχ. Οκ. Τι βγάζει εδώ το item, αυτό, opportunity, οκ, ναι. Για να δω λίγο κάτι εδώ τώρα. Έχω πράγει από το top, γι' αυτό το παίζω έτσι. Ναι, απλά. Εδώ θα έκανα full clear. Βλέπω ότι ζητάνε βοήθεια κάτω, πάω προς τα κάτω. Ψοφάνε, φεύγω. Οκ. Τι να κάνω, κατάλαβες. Να το βλέπεις και λίγο δηλαδή είναι 7 και 20 και τελειώνεις goals, οκ. Τι πιστεύεις ότι είναι το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να κάνεις? Να πάρω το red side. Εγώ θα έπαιρνα. Οκ. Καλό goal. Αλλά το αμέσως επόμενο είναι τα grabs. Μπορώ και τα grabs, ναι, εκεί. Τα grabs είναι το πιο σημαντικό πράγμα στο game αυτή τη στιγμή. Και πρέπει να τα παίξεις από τώρα, πρωτού καν βγουν. Δηλαδή εδώ με το που κάνεις γούλους έχεις κάνει ήδη recall και τρέχεις. Και ιδανικά να πας να πάρεις κάνα τέτοιο, ένα raptor να πάρεις level 6 και αυτό είναι σημαντικό. Και μετά να κοιτάξεις για fight. Και αναλόγως και το mid top prio προφανώς, έτσι. Και άμα δεν έχουν prio κοίτα να γκάρεις mid top. Μόνο και μόνο για να πάρετε prio και να κοιτάξεις τα grabs. Το mid ήξερα ότι δεν είχα πράιο, αλλά είδα ότι είχα πράιο από το top μου, ας πούμε, και πήγα. Ναι, και το πας red. Δηλαδή είσαι ήδη late. Σκέψου, εδώ μπορούσε να έχει πάρει ήδη ένα grab η Nidalee άμα ήθελε. Ναι, το ξέρω, αλλά δεν μπορούσα να το κοντενστάρω χωρίς πράιο, έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή και να ήτανε, δεν μπορώ να περπατήσω. Ναι, γι' αυτό είπα, άμα έπαιρνες level 6 και κοιτούσες να κάνεις top ή mid, έτσι θα το πάρεις το πράγμα, δεν γίνεται αλλιώς. Βέβαια τώρα το top killer και η Nidalee παίζει bot side, οπότε είναι free αυτά. Μετά το παίρνω το plus. Μεταξύ αυτό, εδώ είστε σε πολύ καλό state στο game, δεν ξέρω. Το μεταξύ αυτό το game το πήρες, Να, 2-8 όμως, ναι.
Kill δεν πήρα. Ε? Όλα εσείς τα έκανα. Ναι. Kill δεν πήρα, kill. Μμμ. Θα πήρε όλα ο Γκέρ. Δεν ξέρω, δεν φαϊτάρισα αυτόν τον Μπρούλι. Τρέχα. Δεν χρειάζεται το ulti εδώ. Εδώ το πινκάρω. Καλό είναι. Εδώ στο silence καλό είναι ο κάπου. Πάμε, με σκοτώνει νομίζω. Ω. Κάτσε να δω άλλη μία. Παίρνεις grabs, οκ. Για να δω. Ω. Ένα άλλο. Ίσως το πιο... Κάτσε να... Μισό λίγο stream. Ένα άλλο σημαντικό. Πού είναι? Summoner's Rift. Ένα άλλο σημαντικό rule. Βασικά ίσως το πιο σημαντικό rule κι αυτό. Μμμ. Θα σου το δείξω κιόλας και in-game το κάνεις μόλις. Ας πούμε είσαι topside εσύ, οκ, σε αυτό το game. Το ένα είναι τα γάμ σου, οκ. Ναι. Βασικά όχι, πώς το είχε πει ο άλλος? Όχι, τα γάμ σου είναι τριάρια, οκ. Είναι safe να τα πάρεις. Είναι ίσως το πιο safe, γιατί εντάξει, εκτός αν φας invade και δεν έχεις pryos, τότε δεν είναι safe τα γάμ σου. Ναι. Το διάρρη είναι τα objectives και γενικά το river, οκ. Μμμ. Και το enemy jungle είναι 1. Μμμ. Σε αυτή τη φάση το number one priority εσύ θες να έχεις πάντα ενάρια, αν γίνεται, οκ. Γιατί έτσι κάνεις και deny το enemy jungler προφανώς, έτσι. Γι' αυτό και όταν κερδίζεις, πες ότι παίρνεις αυτά τα towers και έχεις πάρει vision εδώ, ο enemy δεν μπορεί να φαρμάρει καν την topside ζούγκλα του. Εκεί κάνεις kinda auto win. Ναι. Κατάλαβες? Δηλαδή, με αυτό το σκεπτικό, εδώ πέρα παίζει να είναι πιο worth legit να πάρεις ghouls επειδή η Nidalee είναι dead. Παρόλο που, Χάσω χρόνο, ναι, λες. ναι, γιατί μετά κάνεις backtrack, κατάλαβες, από τα ghouls μπορείς να πας ξανά στα grabs. Αλλά εντάξει, εγώ θα έλεγα σε αυτό το σενάριο παίρνεις grabs και μετά κοιτάς να κάνεις το οτιδήποτε. Αλλά γιατί το λέω αυτό? Γιατί εδώ δεν χρειάζεται να το πάρεις αυτό το scuttle. Εδώ μπορείς να τρέξεις wolves, να πάρεις wolves blue και να πάρεις scuttle και η Nida είναι open. Κατάλαβες? Είναι huge αυτό. Είναι huge. Ναι, Παναγία μου, Και ισχύει. γενικά όταν παίρνεις ζούγκλα, κοίτα να κάνεις κανένα lens, να βάλεις και κάνα dip. Μην τα κρατάς αυτά. Το έβαλα εκεί, αλλά ήρθε ο άλλος. Αυτός ήρθε γιατί δεν έχει και τι να κάνει, bro. Εδώ εντάξει, προφανώς το Q που έριξε ήταν λίγο troll. Γιατί άμα δούμε micro, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Κάνεις auto attack μέχρι να πάει στο smite range και κάνεις q away. Ειδικά μπορείς στο plascom, μπορείς από εδώ, μπορείς όπου θες. Γιατί ούτως ή άλλως, άσε που ήδη είναι, έχεις 900 smite. Αλλά δεν το έχεις προσέξει και το έκανες σαν 600. Και τον κάνεις και Q. Τον κάνεις και ulti μετά. Το τρόλαρα, Ναι. εντάξει. Εδώ συν το ότι έχεις να κάνεις recall πόση ώρα. Δεν μπορώ να δω και τα gold του κάνω. Τα 6. Ναι. Το χ. Ναι, το χ, αλλά το έχω target champion όλοι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Αλλά σίγουρα έχεις κάνα σχεδόν 2k gold αυτή τη στιγμή εσύ. Ναι, μπορεί και παραπάνω, δεν ξέρω. Αυτό το έχω σαν ελάττωμα, δεν κάνω recall ποτέ. Θα πω... Legit, όποιος να δει το πιο basic jungle rules, ξέρω εγώ.
Με αυτά εδώ, με αυτή εδώ τη φόρμουλα, legit μπορείς να παίξεις jungle 10 φορές καλύτερα από το να μην ξέρεις τίποτα, κατάλαβες. Ναι, ναι, οκ. Τώρα κάνεις oversave, προφανώς και θα έρθει η Νίτα. Εδώ νομίζω ότι Εδώ, σκοτώνω. ναι, εδώ έχεις γάμισει το τόμπο σου, γάμισε τα, να ξέρεις. Κάνεις και γκολ, Παραγία, θα τις καταδούμε. Νομίζω ότι ήταν full clear, δεν θυμάμαι. Και τι έπαθε, γάμο το σπίτι. Α, κάνεις και full clear. Ναι. Ναι. Γιατί λέω ότι άμα φύγω θα πέρα με τα πάρει, I guess. Κοίτα, εγώ πάντα όταν κάνω coaching, είναι αυτό. Legit, στα αρχικά coaching δεν χρειάζεται παραπάνω. Τα 10 πρώτα λεπτά ή 14 εκεί. Δηλαδή, είδαμε 10 λεπτά, καταλάβαμε άπειρα πράγματα. Δηλαδή, μπορείς να δουλέψεις μόνο με αυτά και μετά να το βλέπουμε από εκεί και πέρα πώς θα πάει. Κατάλαβες. Οκ. Ε, Θες να δώσεις κανένα tip για τα recall, πότε μπορώ να τσιτάρω recalls. Γιατί εγώ θεωρώ ότι όταν κάνω recall χάνω tempo. Εντάξει, δεν σου λέω να έχεις κάνει full clear προφανώς. Αλλά Αυτό δεν έχεις θα πάντα σου το πω. angle. Ωραία. Recall timers είναι πολύ εύκολο. Θα βλέπεις τα wave states. Wave states και win cons. Δηλαδή, πες ότι ο Γκάρεν θέλει εδώ ο Γκάρεν. Άμα δεν πας top να τον βοηθήσεις, Έχει freeze. έχει freeze ή οτιδήποτε. Γενικά πρέπει να δεις όλα τα lanes και πρέπει να αναρωτηθείς σε ποιο lane πρέπει να παίξω και άμα κάνω recall τώρα θα μπορέσω να κάνω κάτι τέτοιο, πούμε. Ή μπορεί να μην χρειάζεται να δεις καν τους laners και να το παίξεις για τον εαυτό σου, δηλαδή να κάνεις recall τώρα εδώ και μετά να πας στο Grom που θα κάνει respawn, ας πούμε. Ή να παίξεις για το ανάλογο objective. Πρέπει να βάλεις όλα αυτά κάτω, ρε. Δηλαδή είναι σαν habit, να ξέρεις το πότε θα κάνεις το σωστό recall. Απλά πρέπει να έχεις μπει στο συγκεκριμένο σενάριο πολλές φορές. Δηλαδή, εγώ πιστεύω αυτό. Και να δεις, κυρίως να δεις τα websites και τα wincons. Θα πω και objectives, I guess. Και σίγουρα και τα item spikes μετράνε, αλλά όχι και τόσο, okay. Δηλαδή, άμα κάτσουμε, μπορούμε να βρούμε άλλα τόσα πράγματα. Το πότε δεν είναι το σωστό recall, κατάλαβες. Αλλά σαν βάση να σκέφτεσαι αυτό, ας πούμε. Κυρίως θα έλεγα στο solo queue να κοιτάς τον εαυτό σου προφανώς, παραπάνω. Κατάλαβες, πότε σε συμφέρει. Ναι. Απλά ξέρεις τι γίνεται. Ας πούμε πες ότι, θα σου πω ένα σενάριο, ας πούμε. Έχω κάνει full clear και ο δράκος βγαίνει σε 45 δευτερόλεπτα. Ωραία. Προλαβαίνω να κάνω recall και να πάω. Ωραία, και είμαι μάγκας. Γιατί έχω κάνει full clear, έχω τα λεφτά μου, παίρνω τα items και σκάω με drip. Αλλά τι γίνεται. Το bot lane μου έχει κακό wave. Ωραία. Κάνω εγώ recall. Στο recall μου τρώνε gang, πεθαίνουνε. Δεν μπορώ να παίξω δράκο. Ωραία, κατάλαβα. Κι ας έχω τα Εντάξει, αυτό είναι... Τι θα έλεγα. Αυτό είναι το πιο συνηθές που θα γίνει, ρε, legit. Δηλαδή, σε αυτό φταίνει η δική σου που δεν παίζουν για το object. Δηλαδή, αυτό πρέπει να δώσεις heads up το τι θες να κάνεις. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, πρέπει να πεις, legit, πρέπει να γράψεις, ρε. Play Drake, please recall, ξέρω εγώ. In this wave. Δηλαδή, αν μπορείς να το πεις αυτό πρέπει να είσαι πέρμα σε κοκαίνη, ρε μαλάκα, να κάνεις κάτι τέτοιο στο solo queue. Δηλαδή πρέπει να είσαι... Άμα θες να το πας next level το solo queue σου, πρέπει να τα πάρεις άπειρα, να πιγκάρεις άπειρα και να τους κάνεις micromanagement τους δικούς σου, κατάλαβες. Κατάλαβα, να τους λέω τι να κάνουν, δηλαδή στον καθέναν. Εδώ δεν ξέρω να παίξω εγώ, σου λέω. Ναι, ρε. Αυτό δεν ξέρω αν θέλω να το βάλω, βέβαια. Μήπως να μην το βάλω. Άστα ακόμα, να μάθω εγώ τα δικά μου. Απλά
ας πούμε τι γίνεται. Εγώ ρε φίλε ξέρω να παίζω support και αρκετά καλά. Θεωρώ. Ή τέλος πάντων ρε φίλε σε ένα επίπεδο normal. Παίζω ζούγκλα σε 400, 600, 700 LP κάτω από το pick μου και νιώθω ότι τα support μου δεν μπορούν τίποτα. Ένα Λογικό, ρε. word ρε φίλε. Λογικό, ρε. Εντάξει. Αυτό που το λέω πάντα, ειδικά τώρα πλέον, έτσι όπως έχει γίνει το solo queue, είναι legit και δεν, πρέπει να παίξεις σαν να μην έχεις teammates, ρε. Legit. Γι' αυτό εγώ πλέον κάνω και mute all. Δεν έχει νόημα. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι το ότι πιο συνηθές θα γίνει σε αυτό που λες, ρε. Με το, εκεί ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Πρέπει να κάνεις trade. Δηλαδή, πρέπει να καταλάβεις ότι το bot σου δεν έχει πράγμα και ότι είναι σκουπίδια, ότι θα πεθάνει. Πρέπει να κάνεις predict πράγματα, κατάλαβες. Και έτσι πρέπει να παίξεις για την top set, ας πούμε, όχι για τον δράκο, κατάλαβες. Να παίξεις, έστω να πάρεις ένα top camp στη χειρότερη, κατάλαβες. Πρέπει να τροντάρεις σωστά. Ή έστω να γκαγκάρεις το top, whatever, κατάλαβες. Να σου πω, έχεις θέμα χρόνου. Σήμερα. Ναι, Τώρα. για τώρα μιλάω. Θέμα του χρόνου, δεν έχω να κάνω κάτι, ρε. Ίσως Γιατί ήθελα άμα να δεν έχεις... παίξω κανένα solo, αλλά πες μου. Τι να μπαίνεις και θα game. ήθελα... Ναι, μήπως μπορεί ένα game να το δούμε στην πράξη, ρε παιδί μου. Εγώ τα ακούω αυτό που μου λέει, δηλαδή Ναι. συμφωνώ και πιστεύω ότι όντως θα βγάλουν value, απλά δεν ξέρω αν θα μπορώ να τα κάνω στην Ναι, πράξη ή κατά μπράβο. πόσο. Μπράβο. Αυτό είναι και το πιο δύσκολο πράγμα, ρε. Γιατί και εγώ ξέρω όλα τι πρέπει να κάνω. Αλλά στο game κάνω και εγώ μαλακίες, ας πούμε, κατάλαβες. Γιατί είσαι forced να κάνεις πράγματα. Ναι, ναι. Νιώθεις forced. Δηλαδή προφανώς, το League κάθε game και διαφορετικό, ρε φίλε. Δηλαδή υπάρχουν 1000 possibilities. Δηλαδή δεν γίνεται να τα κάνεις όλα perfect, προφανώς. Απλά πρέπει να γίνουν habit και να έχεις ένα καλό baseline, ξέρεις. Αλλά ναι, άμα θες πάνε ένα game να δούμε. Απλά δεν ξέρω άμα είναι καλό να σου λέω τι να κάνεις όταν είσαι in game. Θες να το δεις και να μου κάνεις σχόλια, ας πούμε, τα πολύ general και στο τέλος του game να μου πεις «Α, έκανες λάθος εδώ, εδώ και εδώ», ας πούμε. Ή όπως θες. Το ιδανικό θα έλεγα είναι να παίξεις και βλέπουμε αγίες βασικά. Ξέρω εγώ. Okay. Παίξεις και Άμα βλέπουμε. άμα είναι κάτι πολύ 38 ρε παιδί μου και δεν το έχω παρατηρήσει, πες το μου, Ναι, ας ναι. πούμε. Μπράβο, ναι. Μόνο κάτι τέτοιο θα σου πω αγίες. Ωραία, κάνα τζερβανάκο σκέφτομαι. Ωραία, κάτσε να σου στείλω λίγο αυτά εδώ. Γενικά, αυτά εδώ μπορεί να είναι τα basic, ας πούμε, αλλά μέσα σε αυτά μπορείς να βρεις άλλα πόσα. Δηλαδή, πώς να το εξηγήσω αλλιώς. Κάτσε, μισό. Ότι έχουν υποκατηγορίες το καθένα. Ναι, άμπρα, κάπως Ναι. έτσι. Γιατί το κάθε ένα από αυτά, ναι, μπορείς να βγάλεις άλλα 1000 πόσα, ξέρω εγώ. Πρέπει να παίξεις με τα timers, πρέπει να παίξεις 1002. Γενικά, παίζει να έκανα μαλακία, yes, που δεν έγραψα. Το number one είναι το tempo, ρε φίλε. Και όχι μόνο στο ζούγκλα, σε όλο το game. Κάτσε το γράψω εδώ. Στο ξαναστέλνω λίγο, yes. Το number one είναι το tempo, ρε. Άμα δεν παίξεις το σωστό tempo, ειδικά όταν κερδίζεις το game. Όταν κερδίζεις το game πρέπει να σκυπάρεις τα τριάρια, τα camps, ας πούμε, κατάλαβες. Και να κοιτάς να παίζεις για τα 2 και για τα 3 και να παίζεις πιο deep, κατάλαβες. Να μην αφήσεις τους enemy να πνέουν.
Λοιπόν, Τι συνήθως εγώ μπανάρεις? μπανάρω Z, Όχι ρε, γιατί trolling. Δεν έχει high pick rate, νομίζω. Αλλά για το mid, το, τι. το παίρνω, ναι, για το mid και Α, δεν μπορώ να το πιάσω. Ή Z ή Talon μπανάρω γιατί μην τα, έχει εγώ κανένας μπανάρω νερφάκι εκεί πέρα. Talon. Εγώ μπανάρω Talon, Α, Πέρμα. και εγώ το Talon γιατί άμα έχει κανένας νερφάκι με τρέχει. Και τρέχει και τους δικούς μου και δεν υπάρχει. Λοιπόν, ας πούμε τώρα εγώ που βλέπω Ναι, Mel, ναι. Θες AD champion σκέφτομαι, σίγουρα, καταρχήν. σκέφτομαι Volibear, ας πούμε να είναι λίγο tanky, Ναι, να είναι ναι, setup, ας καλό πούμε. είναι, ναι. Όλοι το ακούμε. Βόλι είναι λίγο μαλακία γιατί έχει χίλια builds, bro. Αλλά έχω ένα καλό guide. Έχεις δει τον Αρίμπο? Όχι, έκανε. Όχι, δεν το ξέρω. Μ' αρέσει το Volley εδώ στο χέκαρι μου. Τον δέρνω. Το Χέκα είναι ψιλομπρόγιον στο solo queue. Σαν champ. Για solo queue είναι πολύ broken θα έλεγα ο Χέκαρη. Μπορεί να είναι και από τα καλύτερα picks. Αλλά είναι και αυτό λίγο one dimensional. Γιατί απλά κάνεις full clear. Αλλά πολύ full clear. Τώρα έχεις mail mid. Κάνε jungle. Έκανε jungle. Καλά πήγε. Αχ, τι γράφω. Έχω και ban. Ωραία. What? Άλλον κρεντζιάρης ρε. Να βγάλω το χέκα. Βγάλ' τον, ναι. Αφού το πήγαρε πριν ο άλλος. Είναι πολύ νούμπικο το Χέκα στο solo queue. Πρέπει να τον κάνεις πάνης με invades. Που σημαίνει ότι πρέπει να έχεις team. Εδώ μπορώ να παίξω blind το volley. Γιατί και καλό είναι στο Veigar, θεωρώ. Και για το Mel για setup και έτσι. Καλό είναι, ναι. Εκτός αν πάρει tank... Όχι, όχι ρε, όχι, μην το κάνεις αυτό. Όχι. Ναι. Γιατί ρε, ναι, πιστεύω. Δεν Καλύτερα πειράζει, να πάμε δίνεις... έτσι. Κοίτα, άλλο, να πικάρεις όσο πιο late γίνεται. Καλύτερα να κάνεις counter εσύ παρά οι άλλοι. Από, ναι. Γαμάει αυτό το σκηνάκι ρε. Τι ωραία. Πού είχες? Αυτό. Ναι, ή και το άλλο με τα μάτια γαμάει. Αυτό είναι τα πιο broken. Ωραία. Ας πούμε τώρα άμα έχω έναν Alistar ή κάτι τέτοιο. Λεώνα, Alistar και Rel, ας πούμε. Άμα, τέλος, έχει κερδιθεί το game από τον draft. Αλλά θα έχω καμιά λούλου τώρα, με Σαμίρα, το πιο πιθανό. Και αυτό που είναι σημαντικό. Καταρχήν έπρεπε να κάνει last pick. Δεν ξέρω γιατί κάνουμε last pick σε support ενώ βλέπουμε thresh. Πολύ open αυτό. Same. Σένε. Καλό το Σεν, εντάξει. Μαγειρεύει. Εδώ παίζει να χάσει το draft. Εντάξει. Πω. Δεν είμαι εξόντι. Εγώ εντωμεταξύ το volley δεν τα ξέρω τα build. Πάω πάντα Πάνε Cosmics Conqueror. τέτοιο. Θα σε πω, πάνε Conqueror και secondary. Πάνε Conqueror και secondary πάρε Resolve. Ριζόν. Ναι. Πάρε Shield Bash και Revitalize. Και πάρε Legend Attack Speed πάρε. Όχι, καλό είναι το Last Stand. Legend Last Stand και πάρε αντί για Attack Speed στα μικρά πάρε CDR. Και να κουκάρουμε κάτι τώρα εδώ. Αυτό Παναγία μου, τι είναι αυτό. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πιο πολύ με φοβίζει εμένα. Κανονικά είναι λίγο dodgeable αυτό το game, αλλά δεν πειράζει. Όχι, δεν το ξέρουμε. Πάμε εδώ. Πάμε τελικά. Γενικά όταν προσπαθώ να πρακτισάρω, δεν με νοιάζει. Δηλαδή θα κάνω επίτηδες first pick, κατάλαβες, για να παίξω πιο δύσκολο game ή Ναι, whatever. ναι, δεν πειράζει.
Καλύτερα. Πρώτο item, Divine λέω, Sundered Sky. Εδώ. Είναι huge vs. Panther για σου, εντάξει. Ας πούμε εδώ. Mm. Σκέφτομαι ότι, καλά, τον Panther δεν τον έχω. Αλλά ούτε και αυτός θεωρώ με έχει, ξέρω. Εγώ πιστεύω τον έχεις, αλλά θέλεις μερικά levels. Μπορώ να παίξω bot εδώ, θεωρητικά. Εντάξει, ναι. I guess both. Σίγουρα. Απλά, εδώ άμα πάρει lead ο Jax θα έχει τρελό θέμα στο side lane. Γιατί δεν το σκοτώνει κανείς σας. Μα ξέρεις, είναι σημαντικό γι' αυτό. Δηλαδή, εγώ ίσως ιδανικά θα έκανα gank early top. Αρκετά ganks, 2-3 ganks σίγουρα. Έτσι ώστε να μείνει behind ο Jax. Το παίρνω εγώ Έχουν, συνήθως. αυτό Το το, πλέον. αυτό το, να μην- αυτό το game ίσως θα έπαιρνα το πράσινο εγώ. Αλλά και το Brook Coblane. Γενικά. Και το μπλε Coblane. Σε όλο και το μπλε είναι πιο broken. Κοίτα, εγώ πάντως θα πάθαρα top και θα κάνω πάρω το Jax θα έλεγα. Εσύ κάνε ό,τι θες. I guess. Και βλέπουμε. Εδώ λίγο τα... Ωραία, θα φτύσω ένα μάτι εδώ. I guess. Να μην φάω κανένα invade. Πάω back. Παίξω. Πανάκι. Οχ, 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 οχ. Αρχίσαμε. Πες με ignite. Ωραία, κάπου πρέπει να κάνεις 3 camps και top. 3 camp stop. Αν και εντάξει το solo και δεν είναι τόσο καλό. Είναι πολύ προτιμότερο το full clear. Αλλά Έχει άμα γίνει... πεθάνει ήδη. Τι είναι ήδη 3 camp stop. Το βράχο έχει πεθάνει ήδη. Όταν θα είσαι level 5 να έχεις 3 level στο W. Το W. Mm. Max Q δεν είναι το βόλο. 3 level στο W και μετά. Μετά Q. Είναι broken τα 3 level W. Για τα objectives και γενικά για τα clears. Και για τα fightings. Κοίτα, όσο δεν φιντάρουν, είναι καλά. Εντάξει, 2 λεπτά είναι ρε φίλε. Άμα φιντάρουν και στα 2 λεπτά. Ισχύει και αυτό. Πάνθερ. Φοβάμαι μην κάνει early gang ο Pantheon top ρε. Αλλά τώρα τι να κάνουμε. Γιόλο. Ωραίο ping αυτό. Αλλά σιγά να μην βάλει ward. Να το θηρίο. Εδώ ένα άλλο που μπορείς να κάνεις είναι να σκεπάρεις το red, να κάνεις golem και μετά red. Απλά για να έχεις το red και τα clear πιο καλύτερο. Δεν παίζω mid, αγγέσα. Τώρα είναι... δεν ξέρω. Θα μπορούσες, I guess. Yeah. Είναι κακό. Ωραίο, πολύ καλό. Πολύ καλό. Εντάξει, και παίζω αυτό το. Βέβαια έχουμε bot pry, το νου. Μην γύρω Pantheon. Καλό είναι και αυτό. Άρχισε με έψιλον, άρχισε. Πολύ καλό. Double flash κάτω. W, μην ξεχάσεις. Εδώ γιατί ρε φιλαράκο πεθαίνεις. Θα σου έρθει ο Pantheon. Κάτι τα ρέτο προς τα κάτω. Βάρω τον έχει, βάρω.
Φύγει, φύγει, φύγει. Πρέπει να τρέξεις εδώ. Βέβαια έρχεται το Fiddle. Τρέχα στο Fiddle γρήγορα. Άστο αυτό, give. Δεν χρειάζεται, legit. Το φάει τώρα. Όχι, δεν χρειάζεται. Ρε. Γιατί. Βέβαια, όχι, εντάξει. Go. Έχει τη μέλ. Οκ, Σου καλώς. λέμε ωραία. Αντραπώ. Καλώς. Θα το πάρει ρε φίλε. Ωραίος. Εγώ ξέρεις γιατί το είπα. Για να δώσεις recall στο Fiddle. Όχι ρε, πάμε Αλλά θέα, κάτσε. έκανες καλύτερα. Έκανες Θα κάτσε να καλύτερα. βοηθήσει. Τι Divine. βάζω. Divine. Divine μου πέσε. Μμ. Παίρνω το Divine τώρα. Ωραίο. Λοιπόν, full clear σε top. Σκέφτομαι. Όχι, Μμ. βασικά πάω κατευθείαν. Καλό. Μ' αρέσει να πας κατευθείαν. Δεν έχει μόνο Jax βέβαια. Ναι, αλλά έχει freeze, οπότε αναγκαστικά δεν θα κάτσει. Μπορεί. Αλλά χωρίς μόνο τι θα κάνει bro. Ξέρω εγώ. Δεν θα πάρεις τα camp σου. Γιατί είναι λίγο waste. Και κοιτάξτε για δράκο εκεί. Τώρα είναι λίγο sad γιατί παθάρω μακριά από τον Σεν. Όχ, δες τον βλάσαρε. Τον βλάσαρε ο Τζάξ. Δεν έχει φλάσ. Αλλά αν έχει μάνα για είναι λίγο μαλακία. Έτσι δεν μπορείς να τον κάνεις Q. Παίζει να μπάκαρε. Τώρα γιατί με γάμα έτσι όμως. Δεν πειράζει. Δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι καθόλου κακό. Δίνεις recall εδώ στον Σεν. Έχεις χάσει λίγο tempo, αλλά τι να κάνω. Μη κάνει δράγκο φοβάμαι εγώ. Τι έχουν. Πάθαν. Εγώ πιστεύω ότι είναι στα Raptors μου. Μπορεί, αλλά είναι σε καλό state το game πάντως. Να σε έχει σημασία. Αλλά σημαντικό είναι να μην χάσετε τον δράκο for free, Τώρα μπορείς να το κάνεις εσύ τον δράκο ή να κάνεις gank bot. Bot να παίξω. Απλά το bot, το top σου είναι weak side. Κάνε blue εδώ, κάνε blue. Είχε scuttle. Γιατί ο Phantom θα είναι around εδώ. Μόνο μην γκαγκάρει αυτός πρώτα. Το bot. Σαμίρα έκανε back. Με έλεγε πράιο. Δεν θα κάνει move. Αν πάω σε 6 με αυτό είναι huge, αλλά δεν νομίζω. Ωραία. Είναι 6 και αυτός βέβαια. Φαϊτάρεις εδώ, είσαι πρώτος. Τρέχα. Όχι, το έχω. Φλάς, καλό. Γιατί δεν το παίζει το Σαμίρα ρε μαλάκα. Ναι, είναι 5. Εντάξει, πήρες το φλάς. Δεν ξέρω. Όχι, δεν είναι καλό αυτό. Να το τραβήξω. Θες να μπάκαρε. Άμα έκατσαν και έχουν και mid πράιο, δεν ξέρω. Ωραία, σκάτ. Λείπει ρε αυτό, φύγε. Μαλά, γιατί βγαίνει αυτό. Για σου δεν κουνιέται, bro. Πάρ' το. Και τρέντα. Τρέχα και grabs εδώ, legit. Όχι. Αν πεθαίνει είναι ok. Πεθαίνει, λογικά. Και τρέχεις και grabs. Ωραίος. Τρέχα grabs με τη μία. Grabs. Είναι σημαντικά. Εντάξει, δεν είναι κακό. Αν πάρεις τα grabs δηλαδή. Τον έκανες και να κάτσει. Κάνε τα όλα εδώ. Όχι. Έχει διαφορά.
Πού Έχει χιλάρουν λίγο. αυτά. Δεν χιλάρουν, ρε. Αλλού. Πες Το τον, σε δίνει. παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Δεν θα έχει. Σε Πλάσα παρακαλώ, ρε ρε τον να παιδί. χρειάζεται. Ωραίος. Πάρ' τα grabs. Καθινώνει πρώτα. Οχ, εκεί τον βρεζάρει ο Τζάξ, ο μπάσταρδος ρε. Εντάξει, θα ξαναπάω ρε φίλε, τι θα τον κάνω. Πρέπει να κρασάριζε κάπως, δες το wave εκεί. Ας πούμε τώρα, θεωρητικά πρέπει να κάνω back. Σωστά. Όχι, πρέπει να Όχι. βοηθήσει το Σεν τώρα. Go. Βοήθα το Σεν. Είναι να βοηθήσω εδώ, καταστροφή. Ο μπρο πεθαίνει από τον αέρα. Πάνε recall τώρα, αναγκαστικά. Φύγει. Έχεις το ward μάλλον. Έχεις το item, αν έχεις το item κομπλέ. Είδες, κοίτα. Γι' αυτό δεν μ' αρέσει και το live coaching, γιατί γίνεται λίγο μέση. Χαμός, Ναι, απλά μ' αρέσει που κάνεις το δικό σου πάντως. Παρόλο που... Α, που Ναι. Όχι, καλά το πάμε. κάνω την Α, επιλογή, ναι. ας πούμε, ούτως ώστε αν γίνει λάθος, να ξέρουμε ότι, πώς να σου πω. Γιατί άμα κάνω αυτό που μου λες Ποιο το ναι. και μου βγαίνει, ναι, δεν θα καταλάβεις τι κάνω λάθος, ας πούμε. Θα μπορούσε να παίξει Q. Δεν το κάνω από εγωισμό, καταλάβεις. Ναι, ρε, έτσι. Smite ρε όμως, μην έχεις δύο smite. Σημαντικό γι' αυτό. Μπορούσε για dive top εδώ. Δες το μία. Έχεις ulti. Δεν τις έχεις Δεν το χρησιμοποιήσει. Είναι ένα possibility. Γιατί ο Sen στραγκλάρει ρε φίλε. Δεν μπορεί να κρασάρει. Τον Sen του γάμισες εδώ. Εδώ δεν μ' αρέσει αυτό που έχει πω, πάνω σου γάμεις. Ούλτα ρε. Εδώ. Γαμήθηκε όλο το game ρε. Να, αυτό σου λέω ότι ακούω τις μαλακίες εδώ Ναι, και... ναι γιατί. Σκέψου εδώ. Ο Sen Struggler ρε, δεν έχει κρασάρει αυτό το wave εδώ και πόση ώρα. Και πέθανε. Και πέθανες κι εσύ τώρα, εδώ είναι double doom τη φάση, να ξέρεις. Πω. My bad που ακολουθώ αυτόν τον τύπο. Mm. Αλλά whatever. Εγώ σου είπα, το enemy Jax είναι τρελό Wincon. Μη ξεφύγει, έχει ξεφύγει ήδη, ξέρω εγώ. Γιατί ο Sen 3 τώρα, wave 4 δεν μπορεί να κρασάρει. Smite κιόλας. Μην αφήνεις δύο smites. Πάνε armor bot εδώ μεταξύ. Τον path. Πέθανε λέει ρε. Κοιτάς για dive ίσως. Τάγκαρε, okay, go. Όχι ρε, τι κάνω. Μάλιστα Πολλά. δεν πήρε. It's fine. Καλό ήταν αυτό. Αλλά τώρα τι έγινε. Ο Sen ultar εδώ και ο Jax παίρνει plates. Παίζει να ήταν και κακό. Πολύ κακό βασικά, όχι απλά κακό. Πω, ρε, πούστη. Θες armor bota. Για δες λίγο τα picks των enemy. Οκ, έχω Veigar. Μπορούμε να βγάλουμε μαρμπότα. Όχι.
Θα βγάλεις Frozen Heart, θα σκυπάρεις την πότα. Ή Frozen Heart ή το Frostfire. Μάλλον το Frostfire είναι καλύτερο θα έλεγα. Η μπουνίτσα. Εδώ δεν λες. Iceborne. Frostfire, καλά. 15 χρόνια πριν το έλεγαν έτσι. Τώρα έχεις κάνει λίγο overstay, αλλά μπορεί να είναι και καλό έχεις. Πατέρας σας τρέξει. Δεν κάνουν πολύ react ρε φίλε. Θα πλέει τα παιδιά. Αυτή τη δεν κάνει εκεί. Ναι, η μπουνίτσα είναι καλή. Μπουνίτσα και μετά Visage. Είναι 10-10 το score, το map save είναι πολύ doxy αυτή τη στιγμή, θα έλεγα. Δες το και σου Γιατί το που παίζω εγώ. Το δεν ξέρω αν έχει θέμα. Πάνε, free. Καλό είναι. Και αυτό το boost. Ωραίος. Του γάμισες. Πολύ καλό. Ίσως παίρνετε και tower εδώ. Θέλω να παίξω το Herald για να βγάλω την μπότα, όχι. Όχι, Έχω όχι, ένα. όχι. Μην τα κοιτάς καν αυτά. Irrelevant είναι. Δες το tower εδώ. Άμα ανοίξει το mid είναι huge για εσάς. Το Q ιδανικά κάντε το για όταν τα κρίσετε. Σε τέτοιες φάσεις. Τρέχα όμως. Πίτες δεν μπεϊτάρω. Δεν ξέρω. Το fiddle εδώ ulti. Δες το. Άντε fiddle. Μία ώρα μπρο. Πολύ καλός. Μπράβο. Εδώ είναι winning. Το Jax. Smite redon κιόλας. Smite redon για αυτό μας. Ωραίο. Ωραίο. Huge. Rift τώρα. Τι κάνουμε ρε μαλακα, Τώρα πέντε Rift γιατί άτομα. δεν έχετε εγώ. Πολύ καλό. Εδώ παίζει να κέρδισεις και το game. Ή και όχι. Εδώ σάταν το Jax. Μαλακα ποτάκια είναι. Πόρε Τι μαλάκα. διάλογο. Εν τέλει βγήκε κακό αυτό, πήρε σάταν ο Jax γάμο. Αλλά εντάξει δεν είσαι και τρελό σάταν, εντάξει 103G. Εντάξει, οκ, δεν βγήκε bad, actually. Πολύ πορσάραμε, ίσως έπρεπε να φύγω για να παίξω το Herald. Ναι, Οι μπότες θα με εγώ βοηθήσουν. στο είπα. Στο είπα σαν option. Εκεί με το που σκοτώσατε ποιον ήταν? Τον Πάνθον και τον άλλον? Στο Fiddle Ulti? Ναι. Ήταν insta rift να κλικάρεις. Επίτηδες τους άφησα να μου μπουν εδώ για να μπεϊτάρω το... Όχι, ωραία το να με παίξεις. κυνηγήσω. Ρε φίλε εδώ. Το team δεν σου παίζει τώρα λίγο. δεν παίζεται, όχι, γιατί είναι out of tempo, δες πως είναι το map. Πιέγκαρε τον bug αυτό το βλάκα. Εκεί είναι αυτό, πλάι. Εντάξει, έχουμε άλλη μια ευκαιρία με το δράκο. Καλά, αυτά μην τα κοιτάς καν, εγώ δεν τα κοιτάω καν αυτά ρε. Άμα τα Τι πήρες, θέλω το πόλο. άμα τα πήρες, καλώς, άμα τα πήρες, unlucky. Όχι, legit ρε, γιατί είναι σαν να σου χαλάνε το πλάνο αυτό. Άμα δώσεις 4 kill για να πάρεις την πότα, δεν είναι πολύ καλό. Είχαμε fiddle. Μπορεί. Πεθαίνει αυτός. Κάμισε το. Και ult. Και Q και smite. Smite είναι το Veigar, το βλάκα. Μαλάκα. Λείπουν οι συμπαίχτες, νιώθω. Ναι, είστε outnumber. Δεν πειράζει. Αφού το έζησε, καλό είναι. Έχετε δύο δράκους εδώ μεταξύ, Ένα. Όχι, έναν. Έχεις το item. Ναι, το έχω απλά. Πάρε και ένα MR τέτοιο. Clock. Να βάλεις Visage τώρα. Σκύπα ρε ακόμα την πότα. Δεν είναι κάτι καλό να πάρεις αυτή τη στιγμή. Λογικά armor μπότα. Το ξεκινήσω το δράκο. Θα μπορούσες μάλλον. Αλλά δεν είναι τέτοιο σαν μέρος. Πούλα ρε το και βλέπεις.
ένα σημαντικό που έκανες και πριν, που σου πήρε το πρώτο δάκρυ, ποιο ήταν. Έπρεπε να Δεν παίξει. είχα κρατήσει τον W. Όχι, έπρεπε να έχει κρατήσει. Γιατί Ναι. τον κάνει, με smite τον κάνει outsmite. Γιατί αυτός έχει καλό Q, κατάλαβες. Αλλά είναι λίγο δύσκολο να το κάνεις timing. Το είδες αυτό εδώ που έκανες μόλις. Τα 2 κάπα Μμμ. περίπου. Καλά, όχι, 2K είναι πολύ, έλεγα. Και Ένα είχα και τον W. 800, κάπου εκεί. Εδώ. Καλό αυτό. Πολύ καλό. Μπράβο, Μην ρε τάωραν αγορίδες. γίνεται. Και αυτόν γάμισε του, μάνα. Αχ, Σεν, δες, φλάσαρε εκεί το Γιασού. Αλλά, 10 έχω R. Άρε μαλάκα, ήθελα να το... εδώ ξέρεις τι. Έπρεπε να αρχίσει με και Ναι, ναι, μετά έχεις Q. δίκιο. Καλά, 20 game έχω στο βόλι, μην νομίζεις. Εντάξει, Εδώ θα το απλά παίξω. εγώ σου λέω τώρα. Μη τέτοιο. Nice, μια ιδέα. Αυτό είναι καλό. Βλέπω Ωραία. smite, αλλά νομίζω δεν μπορούν να contest. Να πες να γορτάρουν εκεί το τρίμπους. Δεν μπορούν τα μπάσταρδα. Δεν κάνει πάνω στον ούλτι φοβάμαι εγώ τώρα. Είναι bot βέβαια. Ψηλό, έχει το νου σου να τρέξεις πάνω τους. Ω, γρήγορα. Ωραία, nice. Τους χειρνάτε κιόλας αν θέλετε. Ωραίο. Μην πάρει τα plant μόνο. Και τρέχω. Ή και όχι. Bro, είσαι undead. Πώς τρέχω, ρε. Εδώ Conqueror, Div και Divine. Divine, γιατί το λέω πάντα Divine αυτό. Thunder and Sky, Div. Ωραίο build, ωραίο, δεν το έχω ξαναδεί κάπου. Και το W, Div. Ναι, όταν έχουν τέτοια τσάμι που υπάρχει πολύ fighting και skirmish, είναι clean αυτό ρε. Χιλάρις γάματα. Ναι, εδώ έκανες πολύ καλό play. Πήρες το ένα. Πήρες τα ones του enemy jungler. Να τα λέμε κι Θέλω να αυτά. δώσω το mid, αλλά... Εδώ recall εδώ. Για πάτα tab να δω κάτι. Πάρε ένα Bramble Vest. Όχι, άστο αυτό. Όχι, άστο αυτό που πήρες. Θέλεις το Bramble Vest και μετά. Και τώρα κάτι... Ναι, όσο μπορείς. Πάρε το health. Τα rings. Αυτά. Τα ruby crystal. Ναι, γιατί έχει Thunder Sky ο Phantom και έχει Blade of the Ruined King ο Yasuo. Είναι σημαντικό να τους κάνεις αυτό το κάτω. Το ζεις, το σε παρακαλώ, αδελφέ μου. Γάμισε τους. Οκ. Ή και όχι. Δεν χρειάζεται τώρα εδώ γιατί θα έρθουν κι άλλοι να ξέρεις. Ναι, αυτές. Αλλά άμα μπει ο φίλος... Πες να το ζεις. Το ζω. Πω. Easy. Αλλά... Τον είδα το Fiddle από το map, γι' αυτό λέω άμα μπει. Εγώ περίμενα να μην σου βγουν και παραπάνω, κατάλαβες. Γιατί άντε και τον Thresh τον άντεξες. Τώρα το ότι πήρε δεύτερο Tower Jax είναι criminal, η αλήθεια είναι. Είναι illegal, αλλά τι να τον κάνω. Εμείς δεν μπορούμε να σπρώξουμε. Πω, μη σας κάνει ένα βενιά ο Jax φοβάμαι, αλλά έχεις Fiddle Mel, μπορεί να τον κάνετε καλά, ας πούμε. Σετάρετε κάπου στο δράκο. Έχεις και το ρολό της Adam τώρα. Μπορείς back, έχεις χρόνο. Μπορώ back για το healing αυτό εδώ. Όχι, πάρε MR μπότα, θα είναι σημαντική εδώ. Και ένα άλλο MR αν μπορείς. Ναι, go. Αυτό είναι huge. Γιατί θα είναι σημαντικό σε αυτό το fight. Για δες εκεί τον Jax τρολάρει, αλλά δεν είναι, η δική σου είναι FK. Σου κάνει recall, καλό αυτό.
Για δες, δεν έχει και ε. Έρχεται και ο Φίντελ. Πούσαρε το αυτό, πούσαρε το. Πάρετε mid πράιο κάπως. Είναι το ιδανικό. Go, go, go. Τον Jackson αν μπορείς. Σμέτα ρε τον κιόλας. Ή βασικά κράτα το Σμέτα. Δες το fight. Ναι, απλά θέλω να κάνω zoom. Εντάξει. Το βλέπω, απλά πιο πολύ σαπορτάκι παίζω τώρα. Καλό ήταν. Έκανες καλό τέτοιο. Φόρσαρες τον Jackson να μπει. Που έκανες ulti. Και δεν έχει και λατέρνα. Καλό. Πολύ είναι αυτό που έκανε μπρο. Αλλά τώρα είσαι εν ulti, για δες. Αλλά πώς να δεις. Έστω κάνα ε. Πάω το δράκο και μετά βλέπεις. Όχι. Δεν damage. Μπράβο ρε μάγκες. Πάνε Baron μπορείς. Όχι. Δεν ξέρω. Κάνει τρολιά εδώ. Δεν μπορείς. Μην τον πάρετε. Κάνα camp. Τα golems αν είναι. Τα topside camps βασικά. Τρέχα topside camps. Legit. Τι πει bot τώρα. Ποιον. Το Jax. Κάνε recall να τον τεφάρεις εσύ γιατί δεν θα κάνουν αυτοί. Legit. Κάνε insta recall να τον τεφάρεις. Θα το βγάλω. Ναι, βγάλω το Hyujin. Hyujin. Τώρα μαλακίζονται αυτοί. Πολύ overstay έκαναν μη του. Τρέχα ευθεία καλύτερα, μην το βάρεστε τώρα. Και από εδώ καλά είναι. Η ζούγκλα μου πάει να πάρει. Ναι, μη σου πάρει ζούγκλα. Τώρα αυτοί έχουν ένα window για Baron. Δες το λίγο. Κοίτα να πουσάρεις το επόμενο mid wave γρήγορα μετά από το blue. Και κάταρε το προς mid. Μην κάνουν Baron. Πίνγαρε να το γορδάρουν. Ή πάνε να γορδάρεις. Πάνε να κάνεις ένα ε κάτι. Δεν μπορούνε ρε. Ο Pantheon και ο Thresh. Δεν ξέρω. Θα μπορούσα legit. Όχι πάνω και Thresh. Αν πήγαινε και Yasuo. Τους άλλους τους είδαμε. Τώρα εδώ είναι τρολιά αυτό που κάνεις. Κάτσε mid, legit. Δες πως είναι το Να map. κάτσω mid. Ναι. Γιατί θα γίνει μαλακία εδώ τώρα. Αυτό που σου έλεγα και πριν. Δεν έχετε top mid prio. Και η δική σου θα κάνω... το βλέπεις. Πρόσεχε slow αυτό εδώ. Γιατί είναι λίγο outnumber εδώ η φάση. Κατάλαβες, αν δεν ήσουν εδώ μπορεί να πέθανε αυτή. Κάτι τα ρέτα. Και mid prio και να γορτάρει τον Baron είναι το θέμα. Το μέλλον φουκού είναι. Χάνει ένα V1 από το shop, ξέρω εγώ. Πάνε έκανε έψιλον τον Baron αν μπορείς. Βάλατε blue trinket αγγείς. Μπετάρουν, πρόσεχε. Θα τη φλασάρουν τη Σαμίρα μάλλον. Πίνγαρε την back. Μη σε στρέξει το φουκού ρε μαλάκα. Τώρα βρήκε και αυτός. Για σου που σάρει τόπο όμως, πρέπει να το ματσάρετε αυτό. Πώς πάνε τόπο. Μπορεί να χάσετε Baron εδώ με αυτές τις μαλακίες. Αλλά τουλάχιστον πούσαρε τόπο άλλος. Bot. Πάνω τον πήγε bot. Του γαμάται αυτού. Ωραίο. Πόρε μαλάκα μέλ γάμο το σπίτι του. Άντε ρε, καλώς το να. Ευτυχώς έδωσε λίγο πρέσο στον Πότοσεν. Πουσάρετε το top πέρμα. Αντί για visits... Έλα ρε, μην πεθάνεις εδώ. Εδώ τον ήπιο ή απλά πέθανε. Χάρισε ο Φίντελ ρε, πούστη. Μη κάνεις commit, γάμισε το τώρα. Πάρε το Ward εκεί, στον Baron. Ή δεν έχουν. Μαλακία είναι αυτό τώρα εδώ. Που είστε με τόσα άτομα. Δεν έχετε πουσάρει αυτό το top wave. Μη πενγάρεις Baron ρε. Είναι troll. Βέβαια δεν έχουν jungler, αλλά δεν έχει τη Σαμίρα, δεν ξέρω. Μη αγόρια. Δεν είναι καλή ιδέα, όχι. Ξέρεις τι, εδώ αντί για Visage πάνε για Kane Crooker. Γιατί ο Veigar θα είναι θέμα. Ο Visage θα με κάνει θηρίο όμως. Είναι καλύτερο το Kane, να ξέρεις σε αυτή την περίπτωση. Γιατί θες το extra MR.
Γιατί Μπορώ να αλλιώς δω σκορ. αλλιώς θα σε κάνει one shot το Veigar αν δεν πας και είναι Crocker, να ξέρεις. Να δω για Sol. Καλύτερα. Πρέπει να παίξετε mid prio. Ο Zen τώρα τρολάρει και πιγκάρε τον. Θα του πάνε πολλά άτομα και θα χάσετε και πάρα. Mid prio, mid prio. Τα μποτάκια, ο Fiddle και η Mel. Ο Σεν και αυτός μαλάκα κάνει κάτι. Εδώ με Εντάξει, mid είναι όλοι prio σε. έχετε Baron Access και Drake Access. Μπορείτε να τρέξετε και Baron εδώ, legit, δες το λίγο. Πες τους να τρέξουν Baron, θα έλεγα. Προτιμώ fight. Ναι. Ξέρω, το έχετε το fight. Θα κάνετε face check άμα φαϊτάρετε, κατάλαβες. Εδώ είναι ψιλοφρύ το Baron. Άμα το Έχει ulti Panther. ρασάρετε. Εντάξει, οκ. Τουλάχιστον να φαϊτάρετε, κατάλαβες. Δες τώρα τους, αυτοί ακόμα κάνουν δράκο. Ο Σεν γιατί αργεί τόσο όμως. Κοίτα, τώρα είναι λίγο flip να κάνει ulti Panther, αλλά τι να κάνεις. Δες για fight, ιδανικά. Δες για fight, δες για fight. Ούλταρε εκεί στο fight. Εδώ σκοτώνω Panther. Και μετά Baron. Ωραίος. Μπες, μπες. Δεν είναι πια. Αχ, περίμενα να ουλτάρει το κλουβί εδώ. Αλλά it's fine. Τα τρώω. Γάμισε τους, τώρα ουλτάρει το κλουβί. Οκ, it's fine. Δεν μπορώ με το Είδες, σύσι. άμα μπαίνετε εκεί δράκο και fight, μπορεί να γινόταν τρελή Ναι, όχι μαλακή. καλό κόλ ήταν. Πολύ καλό κόλ βασικά. Είδες τους φόσαρες να μπουν και όπως να είναι. Ο Πάνθον τώρα εδώ έκανε τρελό int. Πρόσεχε εδώ. Έχουν movie enemy. Δεν χρειάζεται να το φετάρετε αυτό. Legit. Νομίζω σου γαμάμε. Δεν θα το έλεγα. Για στο Θεό του, ο Jax δες τι έχει. Ναι, ήταν πιο πρώτη αυτή ρε. Ήσασταν στο base τους, ξέρω εγώ. Μη πάρεις καν controller, ρε, γάμισε το. Δεν είναι τόσο καλά, δεν είναι γόρθα τα λεφτά του. Κάνε το undo. Κάνω κάτι. Τι θα πάω. Τίποτα, απλά άστο έτσι. Legit. Νιώθω ότι η δική μου δεν δίνει όση πίεση θα μπορούσα. Εκεί ήσασταν. Δεν χρειάζονταν, ρε. Ναι, δεν χρειάζονταν είναι μεν, αλλά έχεις άγγλ, Καλό παιδί μου, αυτό. παίχτω. Καλό αυτό, αν πεθαίνει. Όχι, Ωχ, ποιος και φλάσαρε. βλάσαρε. Ο Τζάξ. Κουτουλίδι έριξε. Νομίζω ότι φλάσαρε του Σαμίρα. Το είπε Πώς το εκεί. είδε. Το είπε εκεί. Δες top, δες top, δες top, δες top. Πάνε top, πάνε top, πάνε top. Μαλακίζονται τώρα ρε πούστη. Αυτό το game οριακά έπρεπε να το έχει τελείξει τώρα, να ξέρεις. Να δω. Ινκάρει ο άλλος πάει. Okay. Next item, για να δω. Next item. Πρέπει να είναι το Sterax. Ωραίο το στέλαξες. Το ακούω. Ή και το Thormin, δεν είναι κακό. Στην προκειμένη περίπτωση. Αλλά μάλλον Sterax και μετά Thormin. Και μετά είσαι του πάνω. Βασικά και τώρα είσαι του πάνω. Οκ. Τώρα θέλει λίγο προσοχή το game. Το map είναι για τον Μπούτσο πάλι. Όσο είναι τρολάρι πάλι. Δίνει πίεση αλλά είναι λίγο random πίεση. Δηλαδή τώρα θα τον τρέξει ο Jax. Νομίζω εδώ που δεν έχουμε μάτια. Πίνγαρε τον το βλάκα το Τσένρε. Τρολάρει το game legit. Θα πεθάνει και δίνει pressure no reason αυτή τη στιγμή. Δεν χρειάζεται να το κάνει αυτό. Πρέπει να πεσάρετε και εσείς στο map γιατί ο άλλος κάνει perma pressure στο set. Τουλάχιστον... Να, δες τον αυτόν, γάμισε τον. Ή πάνε με τον Sen τουλάχιστον. Δηλαδή... Είναι illegal αυτό, θα τον κλείσουν οι enemy τώρα εδώ, δες.
Go εδώ. Q. Q. Και smite. Ωραίο. Ωραίο. Και να λέγεται εδώ. Μη σας πάρει το wave, δες. Δεν ξέρω, αν λέγεται back. Το bot lane inhibitor, δεν το λέγεται, όχι. Bot lane inhibitor και back. Για δράκο. Soul εδώ. Εκτός. Μπορεί. Ξανάκιο. Έχει ξανάκιο, Ναι, το είδα. Αυτό... Μαλάκα Σεν, τι μου κάθεσαι στο back. Ήθελε bot inhibitor και δράκο ρε μαλάκης. Γιατί το φόρσαρα ρε μαλάκα. Bot inhibitor και δράκο ήταν free. Πάει ο δράκος. Τουλάχιστον θα είστε για τον Baron, whatever. Δεν παίρνουν και soul αυτοί. Δεν είναι και το χειρότερο. Θα μπορούσε να είναι χειρότερο. Δώσατε βέβαια και αρκετά kills. Shutdown. Το άλλο που πρέπει να σκέφτεσαι τώρα, γιατί το άλλο που δεν έχουμε σκεφτεί και όλες ξέρεις ποιο είναι, το πώς να παίξεις τα fight. Δεν χρειάζεται να τρέχεις απλά ευθεία και να κάνεις και όποιον είναι. Αυτό που πρέπει να κάνεις αυτή τη στιγμή εσύ είναι να παίξεις around the mail, να μην την κάνουν engage. Αυτό είναι το πιο σημαντικό αυτή τη στιγμή. Προσπαθώ να τους δώσω χώρο, απλά το τελευταίο fight ήταν λίγο troll. Το τελευταίο fight ήταν γάμισέτα. Να, σου πω, και αυτό το camp είναι λίγο troll, δες λίγο το fiddle. Δεν χρειάζεται αυτό το camp και τόσο. Γιατί μαλακίζονται αυτοί εδώ. Μπορεί να φάει engage εδώ οποιοδήποτε. Και email τρολάρει εδώ. Για πάνε παίξει ένα lens και το φυτό εδώ. Βάλε το ward. Και το φυτό πάνε πάρε αν είναι. Είναι εδώ πάνω. Όχι πιο κάτω, πιο στο bluetooth. Μεριά. Δεν το είδα. Α, το πήραν. Τι φάση. Κάνε clear και αυτό τότε. Σεν θέλει να πουσάρει bot, μπορείτε να παίξετε έτσι. Wait, τον Σεν να πουσάρει bot. Μην με βάζει εκεί ρε. Δεν κινδυνεύω ρε. Πάνε πάρουν, πάρουν. Πάρω το, start. Πουσάρουν μήντα αυτοί βέβαια. Θα έρθουν. Back τώρα, back. Δεν χρειάζεται. Fiddle τρολάρει λίγο, δώσ' του λίγο χώρο εσείς. Καλό. Δες για fight. Φάιζα ρε του. Μπες. Τον Jacksker. Ούλτα ρε τους. Και slow. Πω, τι έφαγες ρε. Μαλάκα, γιατί έφαγες Βάρσο, τι έγινε. Για πάτα. Πω ρε μαλάκα. Ο τύπος ρίχνει ρουκέτες. Πώς να το αλλάξω να πάρω κανένα Visage. Όχι, ρε το Visage, αυτό είναι way better από Visage. Το Visage απλά σου δίνει... Όχι ρε, όχι. Αυτό θα σου δώσει το shield που χρειάζεσαι. Τώρα αυτό γαμήθηκε. Τώρα αυτό γαμήθηκε. Και ο Σεν δεν μπορεί να είναι side και να μην πατάει. Αν έβγαινε το flash σου, θα τους έδινες λίγο παραπάνω χώρο. Ίσως ήταν λίγο too deep το ulti γάμο του. Δηλαδή έφαγαν κλουβί αυτοί. Και ο Σεν πέθανε σαν ζώο στον bot. Έφαγαν κλουβί, αλλά το Mel δεν ξέρω ρε φίλε, ήταν στενό εδώ, θα έπρεπε να πιάσει τίποτα. Πήρατε bot tower, άρα ψηλή relevant εκεί. Αφού ξαναβγαίνει. Relevant είναι, τώρα αυτοί έχουν τον πρώτο λόγο. Τώρα ο Veigar είναι ο θεός του LoL ρε μαλάκα. Και Jaxo έχει πάρει το bastard. Μπορώ να του πω Lin, αλλά άμα του πω Lin θα τρέξουν τους δικούς μου. Ναι, θέλω ένα καλό ulti fiddlesticks. Εγώ ξέρεις τι θα πω, ότι ο Σεν είναι ο χειρότερος από όλους. Κάνει όποτε να είναι pressure bro, δεν χρειάζεται καν.
Βέβαια, το προηγούμενο ήταν decent εκεί στον Baron, αλλά... Μα δεν έκανε ulti. Θα έπρεπε να είναι εκεί και μετά Legit, να κάνει ulti σε μπράβο. εμάς. Να κάνει ulti, ισχύει. Αν είχε κάνει ulti, είχατε κερδίσει γάματα. Αλλά είπε να Οκ, τώρα. πεθάνει, bro. Ο Ζαν, γιατί νομίζω ότι μπορεί να κάνει Σάιντλερ μαλάκα στο 40. Χαμώ το σπίτι του, ρε μαλάκα. Πώς θα μην πεθάνει τώρα. Έχω Κλάσε, time ρε. να πάμε να σώσω. Ναι, ίσως. Ωραία, πρέπει να βλασάρεις για αυτό το βλάκα. Δες τον Τζάξ. Ο Βέγκαρ μαλάκα σας ματώνει τώρα. Ο Ζεν... ρε μαλάκα. Κάνει το game πιο δύσκολο, γνωρίζω. Και τώρα είναι Soul Soon. Και χάλασα και ulti Fiddlesticks. I guess δεν... Καλά, εντάξει. Όπα ρε, έκανε ulti ο Ζεν. Α, τον σκοτώσετε αυτόν. Ή εδώ. Δες. Να το σκοτώσω, δεν μπορώ να μπω εκεί. Είναι σε μύρο κοντά. Τώρα κάτι... Πρέπει να έχει πάρει το μύρο πράγμα. Δεν σου πω ότι το δίνουμε κιόλας. Αναγκαστικά. Δεν μπορείτε να κάνετε έτσι και εκεί. Με θρέσει. Δίνετε soul ρε μαλάκα. Disgusting. Αυτοί δεν θέλουν να δώσουν όμως. Πάνε. Α, τουλάχιστον να φετάρετε, δες. Όχι. Πρέπει να Άστα, πιάσουν άστα. angle, ρε. Όχι, Εκεί που όχι. παίζουν Κέρ. δεν μπορούμε. Κέρ, γιατί χάνετε και το game εδώ. Δες τη Σαμίρα εκεί. Τα Παίζει παιδιά... να χάσετε και το game. Η Μέλ πρέπει να κάνει κάτι εδώ. Να σας σώσει το game, δεν ξέρω τι όμως. Γιατί δεν θέλει να μπει μάλλον. Disgusting σκουπίδια ρε. Γεια, Έχεις το στέραξ να το πάρεις για τα στά. Για καλά. Αρχίδια. Πόρε μαλάκα. Πόρε μαλάκα. Ίσως από τα χειρότερο macro game η δική σου. εντάξει, Diamond είναι ρε, low Diamond, τι περιμένεις. Πω. 5 εκεί όλοι. Πω μαλάκα. Ένα καλό ulti δεν πάτσα Fiddlesticks. Ξέρω. Κανένα νόημα. Μαλάκα. Εντάξει, Εντάξει. δεν είναι λίγο illegal αυτό. Το damage. Αλλά εντάξει, irrelevant. Τώρα, εγώ για μένα παίζω, κατάλαβες. Εντάξει, πώς το είδες in action. Θα σου πω. Κοίτα. I guess δεν παίξαμε πολύ για το πλάνο. Δεν έπαιξες πολύ για το πλάνο που είπα εγώ. Το Jax, αυτό ήταν. Ναι, αυτό ήταν ένα κακό σε αυτό το game, θα έλεγα. Other than that, νομίζω είναι καλά, ρε φίλε. Δηλαδή υπάρχει... Σίγουρα υπάρχει και room για improve προφανώς. Δηλαδή ας πούμε στο πρώτο δράκο θα έλεγα ήταν λίγο weird αυτό. Ήταν κάποιο call άμα δεις που σου έλεγα εγώ να μην τα κάνεις και τα έκανες ας πούμε. Ένα ήταν στο πρώτο δράκο ή με το που πήρατε bar, βασικά το πιο σημαντικό ήταν με το που πήρατε bar που πήγες και έπαιξε stop και πεθάνατε και οι δύο. Χάσατε τον baron buff ουσιαστικά για όλο το team. Εκεί παίζει να λύγατε με εκείνο τον baron. Ή και το άλλο το σημαντικό ήταν εκεί που κάνατε dive στο tower, next to towers. Και εκεί ήταν. Δηλαδή και εκεί παίρνατε soul. Εκεί δεν μπορούσα να κάνω κάτι γιατί δεν ήταν... Θα έλεγα το πιο κρίσιμο σημείο του game ήταν ένα που όχι φλίπαρε στο πρώτο δράκο. Ναι.
Δύο είναι, βασικά, in general είναι που δεν έπαιξε τόσο top. Εγώ θα έπαιζα λίγο παραπάνω top. Βασικά πολύ παραπάνω top. Έβγαλες κάποια καλά gang όμως mid και boss θα έλεγα. Αυτό είναι καλό. Ε, ναι, τα χειρότερα play θα έλεγα είναι το top που πέθανες με το Sen και εκείνο στο Nexus. Βέβαια εκείνο στο Nexus, στα Nexus Towers δεν φταίς εσύ γιατί έκανε δική σου πιο πολύ commit. Οπότε έπρεπε να το ακολουθήσεις εκεί. Αλλά αυτό, νομίζω αυτό ήταν γενικά. Okay. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, διαφωνείς ή Συμφωνώ σε έχεις τα κάτι περισσότερα άλλο. που είπες. Λίγο και με το build που μου είπες είναι γίγα καλό. Εγώ δεν ξέρω από builds, να σου πω την αλήθεια. Βλέπω, ξέρω, κάνα Δες, πρώη, whatever. δες αυτό εδώ, ίσως ό,τι πιο huge να ξέρεις. Δηλαδή, και υπάρχει... Wait. Μισό, θα σου βρω και το item set, νομίζω, πρέπει να το έχω κάπου. Σιγά του, δεν το έχω. Τέλος πάντων, μπορείς να τα σετάρεις τα items όπως τα έχει αυτός εδώ, κατάλαβες. Μμμ. Και έχει και κάποια examples που έχει παίξει αυτός. Είναι ακραίο guide αυτό για Volibear build. Anyway, Okay. δεν ξέρω, νομίζω αυτό ήταν η φάση. Ναι, όχι. Thanks πάντως για τη βοήθεια, full. Πώς σε λένε, δεν μου είπες. Με λένε Χρήστος, Παναγιώτης, Παναγιώτης. Χάρηκα, ρε. Μετά από... Ε, Ε. Στο είπα στην αρχή, απλά παίζει να μην μ' άκουσες γι' αυτό. Δεν σ' άκουσα, όχι, γιατί είχα τρολάρει το Discord, όπως είπα. Okay. Thanks a lot πάντως για τη Τίποτα, βοήθεια ρε. και για τα Κοίτα, tips. μπορείς να μου ξαναστείλεις όταν παίξεις αρκετά games, θα έλεγα. 10, 15 games, 20 φάση. Okay, το Ε, απόγευμα ε, δηλαδή. ναι, όχι, και το απόγευμα, δηλαδή, ή και σε ό,τι έχεις ερώτηση, στείλε μου. Και γενικά να δούμε λίγο την πορεία, άμα θες να το ξαναδούμε το όλο το θέμα, κατάλαβες. Προφανώς Ένα δεν... πράγμα που παρατήρησα που εντάξει, εσύ δεν μπορεί να το ξέρεις γιατί δεν με έχεις δει, Μμμ, είναι ότι που είδα που μου το έλεγε, μμμ, ότι εγώ ρε παιδί μου, θυμάσαι σε μια φάση που πήγα στα Golem στο top ενώ ήταν Baron Up και μου λες μμμ, μην το κάνεις αυτό το camp. μμμ, μμμ. Γενικά έχω κόλλημα, τα βλέπω τα camps up και πιστεύω ότι πρέπει να τα καθαρίσω, ξέρω εγώ. Όχι, μετά στο περίπου στο 25-30, βασικά όχι, στο 30 πες, 30, ειδικά με 30-35, εκεί είναι λίγο irrelevant τα camps, γιατί ειδικά στο solo και οι δικοί σου τρολάρουν πάρα πολύ, ρε, κατάλαβες. Αναγκαστικά πρέπει να κάνεις compensate το επειδή είναι όπου να είναι η δική σου το map. Γιατί αν πιαστούν σε τέτοιο minute, εκεί είσαι Ναι, doomed, ναι, κατάλαβες. Εκεί είναι lose-lose situation. ναι, okay, το πιάνω. Πρέπει να τους κάνεις babies, να κάθεις από πίσω τους, ας πούμε. Mm. Και... Εντάξει, κοίτα, αυτό το Ναι. game είχε βέβαια 4,7 cents per minute, το οποίο είναι πολύ low θα έλεγα. Αυτό έγινε γιατί στην αρχή έδωσε πολύ βάση στα gangs θα έλεγα, δεν χρειαζόταν. Δηλαδή, και το άλλο που έκανες είναι smite ας πούμε το red και μετά έτρεξες mid, ενώ μπορούσες να κάνεις golems και μετά να κάνεις την grab και μετά να κοιτάξεις. Δηλαδή, αν και ήταν καλό timing, σίγουρα, αλλά Θα πέθαινε ναι, αυτός. συν το ότι ξέφυγες από το πλάνο σου δηλαδή κιόλας. Και αυτό ήταν ένα... ή τουλάχιστον από το πλάνο που είπα εγώ. Δηλαδή, γιατί μετά ο Jackson ήταν λίγο unmatched. Γιατί ο άλλος προσπαθούσε να κάνει side laning στο 40 και μετά τον κυνηγούσε ο Jack στο map. Πώς δεν με σε κυνηγήσει ρε bro. Εδώ... Κοίτα, συμφωνώ σε αυτό που Ναι. λες. Απλά, άμα ήταν. Θεωρώ ότι άμα ήταν το επίπεδο Master, ας πούμε, ή Μμμ. Master 100-200 LP, εντάξει, θα κερδιζόταν το game. Ναι ρε, έπρεπε να το λήξετε Έτσι αυτό το το βλέπω. game πολύ πιο νωρίς. Άμα θέλετε Απλά να τώρα κερδίσετε. εντάξει.
Anyway, Λοιπόν, thanks a lot, ρε. Θα τίποτα σου ρε. ξαναστείλω όταν παίξεις τα γεμάκια. Ευχαριστώ πολύ. Έγινε, θα Και τα χάρηκα πούμε. και για τη γνωριμία. Επίσης, τα λέμε. Έλα, θα τα πούμε. Άντε.